Καλησπέρα σας. Κυρία Πρόεδρε, κυρία Διευθύνουσα του Εφετείου Λάρισσας, κυρίες και κύριοι δικαστικοί λειτουργοί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι. Αναμφίβολα, και το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά όλοι σας, ένα από τα κατεξοχήν ζέοντα θέματα της περίοδου που διανύουμε για τον νομικό κόσμο της χώρας είναι οι πρόσφατες τροποποιήσεις στον κώδικα πολιτικής δικονομίας. Τα ερωτήματα που τίθενται πολλά. Μεταξύ αυτών, σίγουρα και τα εξής. Κινούνται οι τροποποιήσεις αυτές στη σωστή κατεύθυνση? Θα συμβάλλουν στην επιτάχυνση της πολιτικής δίκης? Και αν ναι, θα το κάνουν χωρίς να επηρεάσουν την ποιότητά της? Ή μήπως θα φτάσουμε να μιλάμε κάποια στιγμή για βελτίωση με κάποιων στατιστικών στοιχείων, αλλά για μεταφορά κάποιου ή κάποιων προβλημάτων σε άλλους τομείς της διαδικασίας απονομής δικαιοσύνης? Θα βελτιώσουν την καθημερινότητά μας ή μήπως όχι? Ένα είναι βέβαιο, ότι πριν φτάσουμε στο σημείο να απαντήσουμε στα ερωτήματα αυτά, οφείλουμε πρώτα να κατανοήσουμε και να αφομοιώσουμε τις τροποποιήσεις αυτές. Και στο σημείο αυτό, οι δικηγορικοί σύλλογοι έχουν έναν κρίσιμο ρόλο. Αφού βέβαια σας πω ότι εγκαίρως οι δικηγορικοί σύλλογοι εκφράσαμε τις αντιρρήσεις μας είτε ως προς συγκεκριμένες διατάξεις, είτε ως προς την διαδικασία των αλλεπάλληλων και ευνηδιαστικών σε κάποιες περιπτώσεις τροποποιήσεων, χωρίς την απαιτούμενη πολλές φορές ανταλλαγή επιστημονικών απόψεων, χωρίς την απαιτούμενη διαβούλευση ή αν θέλετε χωρίς την απαιτούμενη ουσιαστική διαβούλευση, καλούμαστε τώρα, οι δικηγορικοί σύλλογοι εννοώ, να υποστηρίξουμε επιστημονικά τα μέλη μας, κάνοντας ό,τι είναι δυνατόν για την ευκολότερη, την ασφαλέστερη και την γρηγορότερη αφομοίωση των τροποποιήσεων οι οποίες έχουν λάβει χώρα. Γι' αυτό τον λόγο ακριβώς προστρέξαμε για μία ακόμα φορά σε τρεις εξαίρετους εκπροσώπους της νομικής επιστήμης. Στους καθηγητές της Νομικής Σχολής Αθηνών, τον κύριο Δημήτριο Τσικρικά και τον κύριο Ιωάννη Τελικοστόπουλο, και στον συνάδελφό μας, τον κύριο Παναγή Χριστοδούλου, τους οποίους καλωσορίζω, σας καλωσορίζω. Σας ευχαριστώ θερμά που για μία ακόμα φορά, ασμένος, παρά το βαρύ πρόγραμμά σας, το οποίο είμαι σε θέση να γνωρίζω, ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας και με την παρουσία σας, και το εννοώ αυτό που θα πω, δίνετε υπεραξία στην απόψινή εκδήλωση. Φυσικά, ευχαριστώ και όλους εσάς που με την παρουσία σας σήμερα εδώ αποδεικνύετε εμπράκτος ότι έχετε ένα ειλικρινές, ένα γνήσιο ενδιαφέρον για ποιοτικές εκδηλώσεις σαν αυτή που θα εξελιχθεί πολύ σύντομα στον χώρο αυτό. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι τόσο εγώ, όσο και όλοι οι συνάδελφοί μας στο Διοικητικό Συμβούλιο του Δικηγορικού Συλλόγου Λάρισσας, θεωρούμε βασική μας προτεραιότητα την παροχή επιστημονικού μερίσματος προς τα μέλη του Δικηγορικού Συλλόγου Λάρισσας. Και εκδηλώσεις σαν κι αυτή, ναι, αναμφίβολα, συνιστούν επιστημονικό μέρισμα. Όπως επιστημονικό μέρισμα θεωρούμε ότι είναι και η δωρεάν πρόσβαση που πολύ σύντομα θα αποκτήσετε οι συνάδελφοι του Δικηγορικού Συλλόγου Λάρισσας, πρώτοι εσείς σε όλη την Ελλάδα, σε πλατφόρμα τεχνητής νοημοσύνης, εξειδικευμένη για δικηγόρους, η οποία έρχεται να προσθεθεί σε 4 τράπεζες νομικών πληροφοριών που ήδη χρησιμοποιείται χωρίς καμία δική σας επιβάρυνση. Δέσμευσή μας, όλων μας, όχι μόνο δική μου, όλων μας στο Διοικητικό Συμβούλιο, είναι ότι η προσπάθεια ενίσχυσης του επιστημονικού σας μερίσματος δεν θα είναι απλά συνεχής, θα είναι και ουσιαστική. Δέσμευσή μας επίσης είναι ότι ο Δικηγορικός Σύλλογος Λάρισσας θα προσπαθεί διαρκώς να δημιουργεί για σας, για όλους μας, πεδία ενημέρωσης, ανταλλαγής απόψεων και γόνιμου προβληματισμού, ώστε όλοι μας να μπορούμε να ανταποκριθούμε με επάρκεια στις προκλήσεις που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάντα μεστός και ουσιαστικός ο Πρόεδρος, έδωσε και την είδηση για την πλατφόρμα AI. Όπως είπε ο Πρόεδρος, έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε 3 εξαιρετικούς ομιλητές, 3 βαθύτατους γνώστες του αντικειμένου. Για να μην ταλαιπωρώ, οι θεματικές είναι 3. Ο κύριος Ιωάννης Τελικοστόπουλος, καθηγητής
της Νομικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών θα μας μιλήσει για τη νέα τακτική διαδικασία ενώπιον των πρωτοβάθμιων δικαστηρίων. Ο κύριος Δημήτριος Τσικρικάς, καθηγητής επίσης Νομικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, θα μας μιλήσει για τα ένδικα μέσα έπειτα από τις πρόσφατες τροποποιήσεις στον κώδικα πολιτικής οικονομίας. Ενώ ο Παναγιώτης Χριστοδούλου, διδάκτορος νομικής και δικηγόρος, ένας δικός μας άνθρωπος, θα μας μιλήσει για τις ειδικές διαδικασίες, τα ασφαλιστικά μέτρα και την εκούσια δικαιοδοσία μετά το 52-21 του 2025. Πριν ξεκινήσουμε, απλά να αναφέρω ότι αυτονοήτως, εφόσον υπάρξει ο κατάλληλος και απαιτούμενος χρόνος στο τέλος της διαδικασίας, θα έχετε τη δυνατότητα όποιος επιθυμεί να κάνει είτε ερωτήσεις είτε τοποθετήσεις. Οπότε, κύριε καθηγητά, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Ακούγομαι? Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ εκ μέρους όλων το Δικηγορικό Σύλλογο Λαρίση για αυτή την τιμητική πρόσκληση. Είχαμε κάνει, είναι η δεύτερη φορά που ερχόμαστε, εγώ τουλάχιστον εδώ, με τον κύριο Τσικρικά. Είχαμε κάνει μια πολύ πετυχημένη, νομίζω, ημερίδα, παύλα εσπερίδα, πάλι εδώ. Τότε ήταν υπό την προεδρία της κυρίας Κόνστα, της κυρίας Ελευθερίας Κόνστα. Ίδια ομάδα, ήταν ο καθηγητής κ. Τσικρικάς και εγώ, αλλά είπαμε να δυναμώσει η ομάδα και φέραμε και έναν Λαρισαίο έτσι για να δυναμώσει. Όποιοι από εσάς είστε οπτικοί άνθρωποι, οπτικοί τύποι όπως είμαι εγώ, η εισήγηση είναι ήδη δημοσιευμένη στο νομικό περιοδικό Πολιτική Δίκη στις εκδόσεις Σάκουλα. Οπότε μπορείτε να την βρείτε απευθείας στο Σάκουλας online. Έχουμε 3 νόμους για την πολιτική δικονομία προς το παρόν, πρόσφατους νόμους, τον 52-21, τον 52-64 και τον πρόσφατο 52-82 του 26. Εντάξει, είναι κοινότοπο. Οι συνεχείς αλλαγές δεν είναι καλό πράγμα, νομίζω ότι μας ταλαιπωρούν όλους. Απ' την άλλη, ο στόχος της επιτάχυνσης είναι απολύτως θεμιτός. Η αλήθεια είναι ότι η νέα τακτική διαδικασία ενώπιον των πρωτοβάθμιων δικαστηρίων οριοθετείται από τον 52-21. Βασικά είναι 52-21. Όμως, είχαμε κάποιες μικροαλλαγές με τον 52-64 και εν συνεχεία αλλαγές στις αλλαγές με τον 52-82, επομένως υποχρεωτικά είναι και οι 3, πρέπει να κάνω και τους 3 νόμους. Αλλά η νέα τακτική διαδικασία είναι 52-21 κατά βάση. Τώρα, από εκεί και πέρα θα αρχίσω κάπως ανορθόδοξα, εντελώς ανορθόδοξα, διότι μπορώ, από τα συμπεράσματα, το διατακτικό αν θέλετε, εν συνεχεία εισήγηση, εν συνεχεία εκ νέου τα συμπεράσματα. Τα συμπεράσματα αρχικά, πρώτο σημείο, νομίζω ότι είναι σωστό τα τυπικά θέματα να λύνονται ή δυνατόν εμπροστοβαρός. Δηλαδή, το νέο 227, το καθήκον, η υποχρέωση που ελέγχεται κατ' έφεση, αλλά όχι κατ' ορθή θέση από τον Άριο Πάγο δικαστικής καθοδήγησης, είναι καλό. Το νέο 237 με την γρήγορη διάταξη με συνοπτική αιτιολογία ως αποκλειστικό δρόμο για το διορισμό πραγματογνώμονα είναι καλό. Το να φτάνουν τα θέματα των πλειοεξουσίων, των ενσύμων κλπ. Στον Άριο Πάγο δεν είναι κάτι καλό. Οι αναβλητικές αποφάσεις του 105 για τα πληρεξούσια δεν είναι κάτι καλό. Το κριτήριο εδώ δεν είναι ούτε δικαιοσυγκριτικό, ούτε γαλλικό δίκαιο, ούτε γερμανικό, ούτε αγγλικό. Έχετε δει γιατρός εγχείρηση. Γιατρός εγχείρηση. Φοβάται. Γιατί φοβάται? Γιατί ξέρει ότι μπορεί να πάει λάθος. Καταλαβαίνει το φόβο του ασθενούς όταν ο ίδιος πάει να εγχειριστεί. Άμα κρατήσουμε όλα αυτά που λέμε εδώ πέρα και τα δούμε ως διάδικοι και όχι ως δικαστική λειτουργία και ως δικηγόροι, νομίζω ότι είναι αυτονόητο ότι ορισμένα πράγματα πρέπει επιτέλους να λύνονται προς το παρόν. Επομένως, συνολική αποτίμηση, ναι στο 227, ναι στη διάταξη για το διορισμό πραγματογνώμονα, έτσι ως γενική αρχή, ή δυνατόν να λύνονται οι τυπικές ελλείψεις εμπρός το βαρός. Ποιος διαφωνεί σε αυτό? Τώρα, από εκεί και πέρα, τρίτο σημείο, είμαι στο διατακτικό, μετά ακολουθεί η αιτιολογία, που συχνά στη ζωή, πρώτα αποφασίζουμε, μετά το αιτιολογούμε. Η διάταξη, το επίδικο, έτσι, για την πραγματική αριστεία. Καλό είναι που υπάρχει, δεν νομίζω ότι θα τύχει ευρείας εφαρμογής. Όχι τόσο διότι είναι διπλός σκόπος για το δικαστή, είναι και διπλός σκόπος, κυρίως διότι την πραγματική αριστεία την έχεις όταν πας να γράψεις την απόφαση. Εγώ έτσι πιστεύω. Δηλαδή, δεν μπορεί όταν χρεώνεσαι, έχεις 30 φακέλους και χρεώνεις την 31η υπόθεση και είσαι εισηγητής στο πολυμελές, σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα να είσαι έτοιμος να βγάλεις διάταξη για την πραγματική αριστεία. Επομένως, καλό είναι που υπάρχει, υποτίθεται είναι υποχρεωτική, δεν νομίζω ότι θα τύχει ευρείας εφαρμογής. Δογματικά, αν θέλετε, για να πω έτσι μερικά δογματικά ως πανεπιστημιακός, μειώνεται το εύρος, η σημασία των μη οριστικών αποφάσεων με τις διατάξεις. Έτσι, θα έχουμε λιγότερες μη οριστικές αποφάσεις. Αρχίζω με την εισήγηση, αυτά ήταν τα εισαγωγικά. Το βασικό δικονομικό μοντέλο των προθεσμιών για την κατάθεση προτάσεων και για την προσθήκη του προισχύσαντος δικαίου, του 48-42, παραμένει ακριβώς το ίδιο.
Στον 52-21, 52-64, 52-82. 30 συν 90 συν 15 είχαμε, 30 για την επίδοση, 90 για τις προτάσεις, 15 για την προσθήκη, 30 συν 90 συν 15 θα έχουμε. Μια μικροδιαφορά εδώ είναι ότι αν η αγωγή πρέπει να επιδοθεί στο εξωτερικό, και εδώ ισχύει το 30, ο νομοθέτης βρήκε τη λύση που γίνεται ευμενώς δεκτή της πλασματικής επιδόσεως. Επισημαίνω, επιτρέψτε μου να επιμείνω, ότι όταν έχεις επίδοση εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης τάξης, στα 27 κράτη-μέλη, δεν πας στον εισαγγελέα, πας στα λιτά. Δηλαδή, όταν έχεις ένα αγόμενο ο οποίος έχει κατοικία ή έδρα Παρίσι, Γερμανία, Ιταλία, Ισπανία και αυτά, δεν αρκεί η πλασματική επίδοση, χρειάζεται πραγματική επίδοση. Δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Και η πραγματική επίδοση, η ταχυδρομική επίδοση είναι απολύτως ισότιμος τρόπος επίδοσης. Απολύτως, το λέει ο κανονισμός 2017-84, η πάγια νομολογία του Λουξεμβούργου. Επομένως, πας στα ΕΛΤΑ, συστημένη επιστολή με απόδειξη παραλαβή, στο φάκελο που έχει εξογράψει τη legal document. Αν δεν θες τα ΕΛΤΑ, διότι έχει άλλες πολιτικές απόψεις, πήγαινε σε ιδιωτικό courier. Και τα δύο είναι απολύτως. 3 εργάσιμες μέρες θέλει η επίδοση στην Ευρωπαϊκή Ένωση τάξη. Maximum. Επομένως, αυτά περί πλασματικής επιδόσεως δεν νομίζω ότι είναι σωστά. Τώρα, στα ελληνικά, θα κάνω ελληνικό δίκαιο, τελείωσα με τα ευρωπαϊκά. Πρώτη διαφορά σε σχέση με το προϊσχύσαν δίκαιο είναι ότι η διαμεσολάβηση, η ΑΣΤ δεν αναστέλει την προθεσμία κατάθεση προτάσεων. Οι υπέρμαχοι της διαμεσολάβησης, και είναι πολύ, υποθέτω και σε αυτή την αίθουσα, αλλά γενικότερα βλέπω ότι είναι έτσι, υπάρχει ένα κίνημα υπέρ της διαμεσολάβησης. Εγώ δεν συγκαταλέγομαι σε αυτούς, νομίζω ότι είναι άλλη μια γραφειοκρατική διαδικασία. Οι υπέρμαχοι της διαμεσολάβησης λένε ότι είναι πρόβλημα. Είναι, δεν είναι, έτσι είναι. Η ΑΣΤ διαμεσολάβησης δεν αναστέλει την προθεσμία κατάθεση προτάσεων. Αυτό ισχύει, για να είμαι πιο συγκεκριμένος, και όταν εναγόμενο είναι το δημόσιο στις κτηματολογικές διαφορές. Δεν αναστέλει, όπως λέμε στο Αγρίνιο, period. Δεύτερο θέμα, το δικαστικό ένσημο. Εδώ έχουμε αλλαγή, αλλά μπορεί από την πίσω πόρτα να πάμε σε αυτά που ήσαν προηγουμένως. Δικαστικό ένσημο στην προσθήκη, 30 συν 90 έως την προσθήκη, 30 συν 90 συν 15, 135 και όχι έως την τυπική συζήτηση. Στις καταψηφιστικές μόνο πλέον, επομένως αναγνωριστικές όχι, επομένως θα αυξηθεί η δικαστηριακή ύλη. Τώρα, αυτό για την Αθήνα, να σας δώσω ένα νούμερο, σημαίνει για τον ενάγοντα 1,5 με 2 χρόνια νωρίτερα. 1,5 με 2 χρόνια νωρίτερα. Όμως, το δικαστικό ένσημο ανήκει στο πραγματικό της διάταξης του 227, δηλαδή στο καθήκον δικαστικής καθοδήγησης. Επομένως, υπάρχει ένα ενδεχόμενο, καταρχήν ως την προσθήκη. Υπάρχει ένα ενδεχόμενο, αν σου πει το δικαστήριο, φέρ το αργότερο ως την τυπική συζήτηση, ναι, μπορείς να το φέρεις ως την τυπική συζήτηση. Επομένως, το ένσημο πιο μπροστά στις καταψηφιστικές, αλλά ανήκει στο καθήκον δικαστικής καθοδήγησης. Όλες οι τυπικές ελλείψεις ανήκουν στο 227. Όταν λέω όλες, πριν μίας μάλλον, από ό,τι φαίνεται όπως θα το πάει η νομολογία, μάλλον. Λοιπόν, το 227 είναι γενικής ισχύως διάταξη, δηλαδή εφαρμόζεται τόσο στην τακτική όσο και στις ειδικές. Ισχύει ήδη από τη δημοσίευση στο ΦΕΚ, το καλοκαίρι του 25, του 52-21, και είναι ειδικότερη των υπολείπων συναφών διατάξεων. Δηλαδή, δεν ξέρω, στην γενιά μου πήγε αυτό το παιχνίδι, δεν ξέρω, το έχετε εσείς, πέτρα, μολύβι, ψαλίδι, χαρτί, έτσι μεγαλώσαμε. Το 227, 105, 227, 67. Δηλαδή το 227 υπερισχύει όλων των υπολείπων συναφών διατάξεων. Παράδειγμα, αν ο άλλος δεν σου έχει φέρει το πλεξούσιο, δεν εκδίδεις αμέσως αναβλητική του 105, τον παίρνεις τηλέφωνο. Και μόνο αν δεν το φέρει, το δικαστήριο δύναται να εκδώσει ή να μην εκδώσει π.χ. αναβλητική απόφαση του 105. Αλλά το 227 υπερισχύει. Είναι καθήκον, ελέγχεται κατέφεση, άρα προσοχή, όχι κατορθή θέση από τον Άριο Πάγο. Τώρα, ποιες τυπικές ελλείψεις ανήκουν στο 227, όλες πλην μίας μάλλον. Όταν λέω όλες, η απαρίθμηση στον νόμο είναι ενδεικτική, είναι οι σημαντικότερες. Έτσι, γραμμάτια, πληρεξούσια, επιδόσεις, δικαστικό ένσημο κλπ. Τώρα, ως προς τη διαμεσολάβηση, η νομολογία όπως τείνει να διαμορφωθεί, και βέβαια μιλάμε για μήνες τώρα, έτσι μιλάμε για αποφάσεις των πρωτοβάθμιων δικαστηρίων, είναι πρέπει να έχεις κάνει την αρχική συνεδρία και μόνο αν δεν μου φέρεις το πρακτικό θα σε πάρω τηλέφωνο να σου πω να το φέρεις. Αυτό δεν προκύπτει από τον νόμο, αλλά έχουμε ήδη 3, 4, 5 αποφάσεις πρωτοδικείων και μπορεί να πάει έτσι. Νομίζω η μπίλια εκεί θα πάει. Εμένα η γνώμη μου είναι ότι η διαμεσολάβηση δεν βοηθάει τόσο πολύ όσο λένε και δεν πρόκειται να συμβεί αυτό. Εν τούτης, όλες οι τυπικές ελλείψεις, αυτό είναι το σημαντικό, ανήκουν στο 227. Και νομίζω αυτό είναι σωστό. Δηλαδή, ένα τηλέφωνο φέρει το. Αν δεν το φέρει, θα υποστεί το απαράδεκτο, την αναβλητική κλπ. Αλλά σε μία πρώτη προσπάθεια να το φέρει. Νομίζω ότι είναι σωστό το 105 να πάψει. Αν κάνει λάθος. Καλώς ήρθατε, κυρία Τσικρικά. Αν κάνει λάθος τη γραμματεία στην προθεσμία κατάθεση των προτάσεων, ενίοτε συμβαίνει. Ναι. Επαναφορά των προγράμματων στην προτέρα κατάσταση. Δηλαδή, αυτό, αν έχει κάνει λάθος η γραμματεία και σου βάζει η ημερομηνία και είναι λάθος. Είχαμε διάφορα προβλήματα με το Lodjack στις ΕΦΕΣ στην Αθήνα. Έχουμε τεράστια προβλήματα την εποχή του COVID με τις αναστολές. Άλλες προθεσμίες έβγαζε στις καταχρηστικές την τότε διετή το κομπιούτερ και άλλες ορισμένες αποφάσεις του εφετείου Αθηνών. Διάταξη,
θα κάνω ένα διαχωρισμό που δεν το πολύ πιστεύω, αλλά έτσι είναι. Υποχρεωτική εντός εισαγωγικών, ανοίγω εισαγωγικά, υποχρεωτική, κλείνω εισαγωγικά, διάταξη και η δυνητική διάταξη. Υποχρεωτική, αλλά δεν ελέγχεται κατ' έφεση, επομένως δεν ξέρω κατά πόσο είναι υποχρεωτική. Είναι 3 υποκατηγορίες. Η αγωγή έχει απαράδεκτο, συμπεριλαμβανομένη της πραγματικής αοριστίας, ζήτημα στο οποίο θα επανέλθω προφανώς. Η αγωγή θεωρείται μη ασκηθήσα, μη επίδοση ή ανυπόστατη επίδοση. Δηλαδή, συνέχεια, αν δείτε τις αποφάσεις, κάνουν αγωγές των υστέρων για αναγνώριση αποποίησης κληρονομίας κλπ. Και πηγαίνουν και επιδίδουν στην ΔΟΗ. Είναι ανυπόστατη η επίδοση. Είναι πάγια νομολογία από το 23-24 των τμήματων του Αριού Πάγου, επιδίδει είτε στο Υπουργείο Οικονομικών είτε στον πρόεδρο της ΑΔΕ. Επομένως, πρώτη κατηγορία τα απαράδεκτα. Δεύτερη κατηγορία η αγωγή θεωρείται μη ασκηθήσα, μη επίδοση, ανυπόστατη επίδοση κλπ. Και τρίτη κατηγορία η κατά παραπομπή δικαιοδοσία του 46. Υποχρεωτική διάταξη έναντι της δυνητικής διάταξης, της δυνατότητας να εκδώσω διάταξη για τη διεξαγωγή αποδείξεων, διορισμό πραγματογνώμονα, εξέταση μαρτύρων διαδίκων, το αναφέρω, πρέπει να το αναφέρω, αυτοψία, ένωση συνεκδίκαση, αναστολή δίκης. Δεν μπορεί να έχει και τα δύο. Δεν μπορεί να έχει και τα δύο. Δηλαδή, αυτό που γινόταν στην εποχή μου, οι νεότεροι δεν ξέρω αν το έχετε ως εικόνα, πηγαίναμε κάπου καλεσμένοι και στέλναμε τότε στο Σελιές στην Αθήνα, βάζαμε ουίσκι και φιστίκια. Αυτό έγινε τα τελευταία δεκαετία, έχει επικρατήσει στα δικαστήρια της ουσίας, όπου έβγαινε κατ' επανάληψη συζήτηση 254, προβληματιζόμασταν για το παραδεκτό και το νόμο βάσιμο της αγωγής και διορίζαμε πραγματογνώμονα. Μα το παραδεκτό και το νόμο βάσιμο της αγωγής κρίνεται αυτοτελώς στη βάση των αγωγικών ισχυρισμών. Η τοποθέτηση του αναγωμένου και η ρημοδικία του δεν επηρεάζουν και βέβαια δεν μπορεί να μπει στην ουσία να διορίσει πραγματογνώμονα αν υπάρχει θέμα παραδέκτου ή νόμου βασίμου. Το ίδιο ισχύει για τη διάταξη. Αν έχει θέμα οριστείας, αν έχει θέμα ότι η αγωγή θεωρείται μία ασκηθήσα, δεν βγάζει διάταξη μαζί με διορισμό πραγματογνώμονα, το ένα αποκλείει το άλλο. Όπως και η τυχόν διάταξη του εισηγητή στο πολυμελές δεν δεσμεύει σε καμία περίπτωση στη σύνθεση. Όπως και το πιο σημαντικό, γιατί νομίζω αυτό θα συμβεί στι περισσότερες περιπτώσεις, η μη έκδοση διάταξη από τον εισηγητή στο πολυμελές, π.χ. για πραγματική αοριστία, δεν σημαίνει σε καμία περίπτωση το πολυμελές δεν μπορεί να μην έρθει και να εκδώσει απόφαση απορριπτική λόγω πραγματικής αοριστίας. Προφανώς και το πολυμελές, όταν έχει οριμάσει η απόφαση, μπορεί να εκδώσει απόφαση για πραγματική αοριστία, αν και δεν έχει εκδοθεί διάταξη από τον εισηγητή για πραγματική αοριστία. Αυτό που δεν μπορεί να συμβεί, επιτρέψτε μου να επιμείνω. Εντάξει, υπήρχε μία απόφαση. Δεν υπάρχει. Βλέπω ότι η αγωγή είναι απαράδεκτη, νόμο βάσιμη και ταυτόχρονα διορίζω πραγματογνώμονα. Αυτό εντάξει το κάναμε με την ίδια η άλλη σύνθεση, 1-1,5 χρόνο μετά. Αυτό νομίζω δεν είναι σωστό και δεν μπορεί να συμβεί. Η μόνη οδός για το διορισμό πραγματογνώμονα τώρα είναι η διάταξη και το 254 έχει πρόβλημα και στο εφετείο. Τώρα, τι είναι η διάταξη? Είναι διάταξη, δεν είναι δικαστική απόφαση. Συνοπτική αιτιολογία, τίποτα αυτά που θα πω τώρα δεν είναι σημαντικό. Το σημαντικό είναι αυτό που θα πω στο τέλος για τη διάταξη. Δεν υπόκειται σε ένδικα μέσα, σε ένδικα βοηθήματα. Δεν δημιουργείται δικασμένο για το οικονομικό ζήτημα. Δηλαδή, αν σου βγάλει διάταξη για πραγματική αοριστία στο μονομελές, ναι, μπορεί να επανέλθει με νέα αγωγή. Το ίδιο ισχύει και στο πολυμελές. Το σημαντικό για τη διάταξη δεν είναι αυτό. Το σημαντικό για τη διάταξη είναι αν μπορεί να ανακαλείται σε κάθε περίπτωση. Ο νόμος το λέει ρητά για το διορισμό πραγματογνώμονα. Διορίζω πραγματογνώμονα, περνάει 5 μέρες, δεν υπάρχει εξαίρεση κλπ. Είναι ζωντανός, αποδέχεται. Περνάνε οι μήνες, δεν μου φαίνει την πραγματογνωμοσύνη. Ναι, μπορώ να ανακαλέσω. Το λέει ρητά ο νόμος. Το κλειδί για τη διάταξη, για να πετύχει διάταξη, για να πετύχει το 237, είναι αν ο δικαστικός λειτουργός αισθάνεται ασφαλής ότι εκδίδοντας διάταξη δεν θα εμφανιστεί χρεωμένος με μια υπόθεση 2 χρόνια μετά χωρίς να φταίει. Δηλαδή αυτό γινόταν παλιά. Η διάταξη πήγε με το 48-42. Αλλά όλοι πηγαίναμε στο 254 με ίδια ή άλλη σύνθεση, διότι εμφανιζόσουν στην Αθήνα τουλάχιστον χρεωμένος σε μια υπόθεση χωρίς να φταίει σε τίποτα. Η διάταξη πρέπει να μπορεί να ανακληθεί σε όλες τις περιπτώσεις. Δεν μου φαίνει την πραγματογνωμοσύνη, ανακαλώ τον διορισμό του. Και πώς θα βγάλω απόφαση? Με βάση τους κανόνες βάρους αποδείξεως. Είναι αλήθεια ότι υπάρχουν κατηγορίες υποθέσεων που είναι απαραίτητος στην πράξη κατά αποτέλεσμα ότι ορίζουν πραγματογνώμονα. Δηλαδή, εγώ έχω κάνει δικαστική διανομή ακινήτου, πρέπει να έχει τελειώσει με τσόβιο MIT για να τα βγάλει πέρα σε ορισμένες υποθέσεις. Ιατρική αμέλεια και άλλες. Εκεί που χρειάζεται, διορίζω. Αν δεν μου φαίνει την πραγματογνωμοσύνη και έχουν περάσει 5 μήνες από την τυπική συζήτηση, και πρέπει να έχω ανακαλέσει. Ναι, πρέπει να ανακαλώ. Αλλά το θέμα είναι να νιώσουν ασφαλείς στη δικαστική λειτουργία ότι μπορούν να ανακαλέσουν σε κάθε περίπτωση. Θα επανέλθω. Στα εισαγωγικά είπα ότι το βασικό δικονομικό μοντέλο των προθεσμιών για την κατάθεση προτάσεων και για την προσθήκη του προσχήσαντος δικαίου παραμένει το ίδιο. Όντως, παραμένει το ίδιο. 30 συν 90 συν 15. Από εκεί και πέρα αλλάζουν όλα. Πρώτον, χρέωση 10 μέρες αντί για 15. Και δεύτερον, διάταξη 30 μέρες μετά τη χρέωση. Και τρίτον, και πιο σημαντικό, μπορεί να υπάρχει δεύτερη και τρίτη και τέταρτη προσθήκη. Και η πιο σημαντική είναι η τελευταία προσθήκη. Η προσθήκη 5 εργάσιμες μέρες μετά την τυπική συζήτηση. Δεύτερη προσθήκη, 10 μέρες,
10 μέρες πριν από τη συζήτηση για τη συμπλήρωση της φανατικής αοριστίας. Τώρα, ξεχνάω το ρόλο μου του πανεπιστημιακού και το αυτό και είμαι δικηγόρος. Είναι 30 συν 90 συν 15, 135. Συν 10 για τη χρέωση, που μπορεί να συμβεί να χρεωθεί στον πρόεδρο τη 10η μέρα, 1η, 10η, πάντως εκεί που γίνεται το ξεσκαρτάρισμα. 145. Αν βγει η διάταξη στο τέλος, δηλαδή 21η-30η μέρα, μιλάμε 174-175. Η δικάσιμος λέει το 215 είναι 200-215. Δεύτερη προσθήκη για τη συμπλήρωση της φανατικής αοριστίας 10 μέρες πριν τη συντυπική συζήτηση. Σημαίνει 190η μέρα. Σημαίνει, αν βγάλει διάταξη ο πρόεδρος του μονομελούς ή ο εισηγητής του πολυμελούς προς το τέλος της χρέωσης, προς το τέλος των 30 ημερών, 174-175 μέρες, σημαίνει ότι ο δικηγόρος του ενάγοντος έχει 5 μέρες για να αποφασίσει τι θα κάνει, συνολικά έχει 15 μέρες για να καταθέσει δεύτερη προσθήκη για τη συμπλήρωση της φανατικής αοριστίας. Να το αποφασίσει ή θα αμφισβητήσει και θα το πάει στη σύνθεση αν είναι στο πολυμελές. Στο μονομελές δεν έχει νόημα να αμφισβητήσει τον πρόεδρο, ένας είναι. Στο πολυμελές μπορεί να αμφισβητήσει. Ή θα κάνει πίσω για να επανασκήσει, ή θα προσπαθήσει να συμπληρώσει την φανατική αοριστία. Είναι εφικτό, η χρόνη όμως δικηγορικά, και τώρα φοράω το κουστούμι του δικηγόρου, είναι πάρα πολύ σφιχτή. Όποιος ξέρει από δικηγορία καταλαβαίνει τι λέω. Είναι 15 μέρες, maximum, αν σου βγάλει τη διάταξη πιο νωρίς, maximum 20-25 μέρες για συμπλήρωση της φανατικής αοριστίας. Δεν είναι ότι δεν είναι εφικτό, απλώς. Ξέρεις, καμιά φορά τα πράγματα δυσκολεύουν. Επομένως, δεύτερη προσθήκη, 10 μέρες πριν από την τυπική συζήτηση. Συνέχεια έχουμε την τυπική συζήτηση, θα επανέλθω, και μετά έχουμε την πιο σημαντική προσθήκη που είναι 5 εργάσιμες ημέρες μετά την τυπική συζήτηση. Αυτή είναι τρίτη προσθήκη, αν έχει προηγηθεί η δεύτερη για την συμπλήρωση της φανατικής αοριστίας. Διαφορετικά είναι δεύτερη προσθήκη χρονικά, γιατί είναι πιο σημαντική. Πρώτα απ' όλα, εκεί κλείνει καταρχήν ο φάκελος. Καταρχήν, ο φάκελος κλείνει υπό την ισχύ του νέου δικαίου, δηλαδή 52-21, 52-64 και 52-82, τα έχω μάθει τα νούμερα, 5 εργάσιμες μέρες μετά την τυπική συζήτηση. Δεν κλείνει ο φάκελος, οι παλιοί θα θυμούνται, 43-35 με τις προτάσεις. Στο 43-35, αν είχαμε εξόπληση μια μέρα μετά τις προτάσεις, αυτό πήγαινε στο εφετείο. Δεν κλείνει ο φάκελος με την τυπική συζήτηση, καταρχήν, 48-42. Ο φάκελος κλείνει 5 εργάσιμες μέρες μετά την τυπική συζήτηση. Καταρχήν, θα εξηγήσω το κατεξαίρεση. Στην προσθήκη αυτή, που είπαμε είναι η τρίτη προσθήκη, αν έχει προηγηθεί η δεύτερη για τη συμπλήρωση της φανατικής αοριστίας 10 μέρες πριν από τη συζήτηση, εξετάζονται τα αυτοεπαγγέλτως εξεταζόμενα, τα οψιγενή του 269-3, τα νέα οψιγενή, δηλαδή μέσα επιθέσεως και άμυνας, μετά τις προτάσεις. Αυτά είναι τα οψιγενή του 269-3. Η αντίκρουση στην τυχόν συμπλήρωση της φανατικής αοριστίας που έγινε με τη δεύτερη προσθήκη, η αξιολόγηση της θανατογνωμοσύνης, της εξέτασης μαρτύρων διαδίκων, αυτοψίας κλπ. Εκεί κλείνει ο φάκελος. Πότε δεν κλείνει εκεί ο φάκελος? Το βασικό σενάριο, υπόθεση εργασίας και θα συμβεί, είναι να έχω διορίσει θανατογνώμονα, να έχει αποδεχτεί το διορισμό του, δεν βάζει χρονικό περιθώριο ρητά, αλλά και να βάζει μετά το δρούσει κανείς. Λοιπόν, και να μην έχει φέρει την θανατογνωμοσύνη. Να μην την έχει φέρει. Και να μην έχω ανακαλέσει. Εγώ δικαστής. Αν δεν έχω ανακαλέσει, πότε κλείνει ο φάκελος? 1, 2, 3, 4, 5 μήνες μετά την τυπική συζήτηση. Δεν υπάρχει όριο. Επομένως, ο φάκελος κλείνει, καταρχήν η σημασία πότε κλείνει ο φάκελος. 5 εργάσιμες μέρες μετά την τυπική συζήτηση, εκτός αν. Και το εκτός αν είναι ανοιχτό από τον νομοθέτη. Το εκτός αν υπάρχει. Τώρα, αν θα γίνει κατάχρηση, δεν ξέρετε τι θα πάει. Προφανώς θα γίνει. Αλλά καταρχήν ο φάκελος κλείνει στην προσθήκη μετά την τυπική συζήτηση. Είπα το 269-3, δεν θα επανέλθω, μέσα επιθέσεις και άμυνας παραδεκτά μετά τις προτάσεις κλπ. Λοιπόν, πάω στην τυπική συζήτηση, για να τα συζητήσουμε όλα αυτά μετά. Η πρώτη παρατήρηση, 3 πράγματα θα πω. Η συζήτηση είναι τυπική σε όλες τις περιπτώσεις. Και αν έχει βγάλει διάταξη και αν δεν υπάρχει διάταξη. Υπήρξε ένας προβληματισμός ανάμεσα στο 52-21 και τώρα στο πρόσφατο 52-82. Λίγο πρώιμος προβληματισμός, βιαστήκαν ορισμένοι. Δεν έχει επανέλθει η προφορικότητα. Η συζήτηση παραμένει τυπική σε όλες τις περιπτώσεις. Δεύτερον, η συζήτηση μπορεί να γίνεται σε κλειστό γραφείο δικαστή. Ισχυρή αντίδραση από ισχυρό μέρος θεωρίας ως προς την έλλειψη συνταγματικότητας της εν λόγω ρύθμισης. Εντάξει, ναι, μπορεί, ξέρω εγώ. Τρίτο σημείο, το πιο σημαντικό, υπήρχαν και υπάρχουν, εδώ είναι σημαντικό, υπήρχαν και υπάρχουν ορισμένες όχι αμελητές διαδικαστικές πράξεις που μπορούν να γίνουν στην τυπική συζήτηση. Με μία εξαίρεση, την ανέφερα ήδη, το δικαστικό ένσημο όχι πλέον. Το δικαστικό ένσημο καταρχήν έως την προσθήκη, εκτός αν σου πει ρητά το δικαστήριο μέσω της γραμματείας, φέρ' το στην τυπική συζήτηση. Μπορεί να το πει. Ναι, μπορεί να το πει, αλλά είναι 227. Επομένως, το ένσημο το πληρώνει στις καταψηφιστικές, τις 135 μέρες ή όταν σου πει το δικαστήριο. Τόσο απλά. Τώρα, ποιες ήταν και παραμένουν οι όχι αμελητές διαδικαστικές πράξεις, οι οποίες μπορούν να γίνουν κατά την τυπική συζήτηση? Το πρώτο, διαγραφή ανάρμοστων φράσεων. Θα μου πείτε, δηλαδή, ήρθα τώρα να ακούσω αυτό απόψε.
Κοιτάξτε, ναι, με αυτά που γράφονται στα δικόγραφα έχει αποκτήσει τη σημασία του. Δηλαδή έχει ξεχυλώσει πλήρως ο τρόπος που γράφουν οι άνθρωποι στα δικόγραφα και φέρονται στα δικαστήρια. Νομίζω ότι είμαι στη Λάρισα, γίνομαι αντιληπτός. Και καλά στην τακτική κρατιόμαστε. Να δείτε, αν πάμε μαζί Αθήνα στα ασφαλιστικά και στο οικογενειακό τι γίνεται. Δηλαδή έχει ξεχυλώσει το πράγμα. Επομένως, διαγραφή ανάμεσα των φράσεων ναι, και πρέπει να υπάρχει. Σε δίκη στην Αθήνα, ο αντίδικος δικηγόρος, μεγάλης ηλικίας, που λέμε οι νέοι δεν έχουν τη δική μας συμπεριφορά και τη δική μας παιδεία και βλακίες, έφερε φωτογραφία στο δικόγραφο του νεκρού πατέρα μου. Του νεκρού πατέρα μου. Έφερε φωτογραφία στο δικόγραφο. Εγώ είμαι δικηγόρος, δεν ήταν την υπόθεσή μου. Έφερε φωτογραφία του νεκρού πατέρα μου. Αυτή είναι η κατάσταση ορισμένων συναδέλφων, με τους οποίους ντρέπομαι που είναι συνάδελφοι. Ντρέπομαι που είναι συνάδελφοι. Λοιπόν, επομένως δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποια αντίρρηση για το διαγραφή ανάμεσα των φράσεων, έτσι δεν είναι? Νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι σε αυτό. Διακοπή και επανάληψη της δίκης. Παρότι οι Έλληνες δικαστές είμαστε υπεργρήγοροι, ενίοτε πεθαίνουν οι διάδικοι κατά τη διάρκεια της 20 ετούς εκκρεμωδικίας και είναι το γνωστό πρόβλημα τι γίνεται όταν σου πεθαίνει ο διάδικος ενώ δεν παρίσταται ο δικηγόρος για να τον κάνεις διακοπή και επανάληψη, το διπλό, το wash and go. Συμπλήρωση αγωγικών ισχυρισμών, εδώ θέλει προσοχή. Δεν είναι η συμπλήρωση της πραγματικής αοριστείας στην τυπική συζήτηση. Δεν γίνεται. Αυτό δεν γίνεται. Και πάντα μέσα στα όρια του νέου 269, έτσι. Γιατί μην ξεχνάτε ότι έχει επανέλθει en force, όπως λέμε στην Αρκαδία, η αρχή της συγκεντρώσεως. Εντάξει, παρέτηση συμβιβασμός. Η παρέτηση θα ισχύει ό,τι ίσχυε. Δηλαδή, αν ο εναγόμενος αντιλέγει και θέλει την έκδοση αποφάσεως, διότι έκανε την παρέτηση μετά τις προτάσεις, βεβαίως θα προχωρήσουμε στην έκδοση απόφαση. Αυτά είναι τα βασικά, έτσι. Παραπάνω δεν μπορείς να κάνεις στην τυπική συζήτηση. Συμμετοχή τρίτων στη δίκη, οι πολύ σημαντικές παρεπίπτουσες, οι ενίοτες σημαντικές, κύριε καθηγητά, κύριε Τσεκρικά, προς επικλήσεις, του αρέσει γι' αυτό το λέω, παρεμβάσεις κλπ. Οι όχι τόσο σημαντικές, θα το πω μια φορά πριν πεθάνω, ανακοινώσεις και ανταγωγές. Για σημαντικές παρεπίπτουσες, θα σας δώσω ένα factum. Στα Τέμπη έχουμε 32 αποζημιωτικές αγωγές, έχουν ασκηθεί μέχρι τώρα. 32 αποζημιωτικές, όταν λέω 32, σε ορισμένες από αυτές υπάρχουν 10, 20, 30 ενάγοντες. 32. 2 είναι στα διοικητικά δικαστήρια, ψυχή ότι είναι. 2 είναι στα διοικητικά με εναγόμενο και το ελληνικό δημόσιο. 30 είναι ενώπιον των πολιτικών δικαστηρίων. Από τις 30 που είναι ενώπιον των πολιτικών δικαστηρίων, είναι μοιρασμένες κυρίως Λάρισα, αλλά έχει πολλές και Αθήνα. Στις 28, εκτός από τα Τέμπη 1 και 3, έχει παρεπίπτουσα Σιδηρόδρομο Ελλάδος πρώην ΟΣΕ κατά Hellenic, παρεπίπτουσα Hellenic κατά Σιδηροδρόμων Ελλάδος και βεβαίως στον πρώτο βαθμό, διότι είναι αυτοτελής. Τώρα θα το σοβαρέψω. Είναι αυτοτελής παρεπίπτουσες. Λοιπόν, νέο 238. Ο νόμος λέει, και θα σας πω τι γίνεται, παρεπίπτουσες προς επικλήσεις, ανταγωγές, παρεμβάσεις, ανακοινώσεις κλπ. Ο νόμος λέει, κατατίθονται και επιδίδονται σε όλους τους διαδίκους μέσα σε προθεσμία 40 ημερών από το πέρας της προθεσμίας επιδόσεως. Παρεπίπτουσες, προς επικλήσεις, παρεμβάσεις, ανακοινώσεις, όλα κατατίθονται και επιδίδονται σε όλους τους διαδίκους μέσα σε προθεσμία 40 ημερών από το πέρας της προθεσμίας επιδόσεως. Στις Ολομέλειες που κάναμε πρόσφατα η δικηγορική συλλογή που είχαμε παρεμβάσεις και στα φαντ, στην Ολομέλεια 1 και στο νόμο Κατσέλη, η απόφαση πάρθηκε από το συντονιστικό, ήταν Παρασκευή η προθεσμία, Τετάρτη βράδυ. Τετάρτη βράδυ ήταν ο πρόεδρος, όλοι οι πρόεδροι και με πήραν κλπ. Είχαμε μέχρι την Παρασκευή για να ασκήσουμε παρέμβαση. Εντάξει, είχαμε να ασκήσουμε, αλλά έπρεπε και να καταθέσουμε και να επιδώσουμε. Να γραφτεί η παρέμβαση την Πέμπτη, στα Φάντζα 1, στην Ολομέλεια 1, επί Γεωργίου. Στα Φάντζα 2, στον νόμο Κατσέλη, προλάβαμε, εκεί ήμασταν οριακά. Στην πρώτη περίπτωση η χρόνη ήταν ασφικτική. Πρέπει να καταθέσεις και να επιδώσεις την παρέμβαση. Αυτό ίσχυε πάντα, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Επομένως, έχουμε παρεμβάσεις προς επικλήσεις κλπ. Κατατίθεται και επιδόσεις σε όλους τους διαδίκους μέσα σε προθεσμία 40 ημερών από το πέρας της προθεσμίας επιδόσεως. Πρώτον, μη αυτοτελείς παρεπίπτουσες. Ισχύει ό,τι ίσχυε. Δηλαδή, τόκους υπερημερίας βεβαίως και μπορώ να ζητήσω στο εφετείο ή στο πολυμελές όταν δικάζει κατέφεση απόφαση του μονομελούς. Διότι είναι μη αυτοτελής. Αυτοτελής παρεπίπτουσες ό,τι ίσχυε μόνο στον πρώτο βαθμό. Σημαντικές είναι οι αυτοτελείς. Δεύτερη παρατήρηση για την ανταγωγή, που είναι αυτύπαρκτη αγωγή, άλλη ένομη σχέση. Το προισχύσαν 238 και το νέο 238 έχει το ίδιο λάθος, το αγνοούμε όλοι. Όταν λέω όλοι εννοώ Πάγιο Νομολογία Αθήνας, Θεσσαλονίκης, τη θεωρία Δελικοστόπουλος κλπ. Την ανταγωγή την επιδίδει σε όλους στην αναγκαστική ομοδικία. Στην απλή ομοδικία την ανταγωγή την επιδίδει στον αντίδικό σου και όχι στους συνεναγόμενους απλούς ομοδίκους. Δεν είναι μόνο 100% δογματικά έτσι, διότι είναι αυτύπαρκτη αγωγή, επομένως, αλλά είναι και πρακτικά. Αν αρχίσεις και επιδίδεις μια αυτύπαρκτη αγωγή όπου λες θα εξαμάξεις τον αντίδικό σου εναγόμενο δεξιά και αριστερά,
μπορεί να υποστεί ο πελάτη σου και εσύ να έχει ευθύνη νομική αντεπίθεση. Στην ανταγωγή, λοιπόν, ό,τι και αν λέει το 238, στην απλή ομοδικία και στη γεωρία, περισσότερε περιπτώσει στην απλή ομοδικία, την επιδίδει μόνο στον αντίδικό σου, όχι στους συνεναγόμενους απλούς ομοδίκους. Προθεσμία κατάθεση προτάσεων στο 238. Έχουμε βελτίωση, μετράω τα λόγια μου, με τον 5282. Δεν είχαν κάνει λάθος, θα σας πω τι συνέβη. Στο αρχικό σχέδιο νόμου του 5221, πριν μπει στη Βουλή, είχαν βάλει επίδοση στις 20 μέρες της αγωγής. Έγινε διαβούλευση, όπως γίνεται η διαβούλευση, είπαν όλοι εξαιρετική ιδέα κλπ. Έφτασε το θέμα στη Βουλή, 20 μέρες για την επίδοση της αγωγής γίναν 30. Όμως, αυτό το ισχύον δίκαιο, όμως δεν αλλάξαν τις προθεσμίες του 215, γι' αυτό το 215 έχει αλλάξει 3 φορές, και δεν αλλάξαν τις προθεσμίες του 237-238. Και είχαμε αρχικά στο 238 30 συν 100. Είχαμε δηλαδή περισσότερο χρόνο για την προθεσμία κατά. Δεν υπήρχε ευθυγράμμιση των προθεσμίων στην κύρια αγωγή και στις παρεπίπτουσες κλπ. Με αποτέλεσμα να υπάρχει ένα ντεκαλάζ 10 ημερών, να διαβάζει προτάσεις του αντιδίκου και μετά να καταθέσει τις δικές σου προτάσεις. Το επισημάναμε, θέλω να πω εδώ κάτι θετικό για την Ένωση Δικαστών, και για μένα, ότι είχαμε κάνει συνέδριο τον Νοέμβριο στη Θεσσαλονίκη. Το επισημάναμε παρουσία του τότε του νυν Υπουργού Δικαιοσύνης, εντόνως, και έγινε αλλαγή με το 5282. Και τώρα έχουμε σωστές προθεσμίες στο 238. Είναι 30 συν 90, 120 μέρες. Δεν μπορεί να έχουμε διαφορετικές προθεσμίες, να διαβάζει προθεσμίες του αντιδίκου και να έχει 10 μέρες. Τότε οι προτάσεις σου γίνονται και αντίκρουση. Προτάσεις παύλα αντίκρουση. Αυτό παραβιάζει ευθέως την ισότητα των όπλων. Επομένως, έχουμε ευθυγράμμιση και ήταν σωστή η παρέμβαση και έντονη η παρέμβασή μας στο συνέδριο στη Θεσσαλονίκη που κάναμε τον Νοέμβριο. Όπου δεν μας καλέσατε τότε, οπότε πήγαμε στη Θεσσαλονίκη, κύριε Πρόεδρε. Καλέσατε άλλους. Επανέρχομαι εκεί που ξεκίνησα, στα συμπεράσματα. Ελπίζω να μην κούρασα. Τώρα ίσως. Το πρώτο είναι ότι πράγματι εγώ πιστεύω ότι οι τυπικές ελλείψεις πρέπει να λύνονται προς το βαρός. Πρέπει να λύνονται προς το βαρός. Με ένα τηλέφωνο από τη γραμματεία. Και πιστεύω ότι όλες οι τυπικές ελλείψεις, όλες, πλην μίας που μάλλον τείνει να διαμορφωθεί έτσι νομολογιακά, αλλά δεν το λέει ο νόμος. Ο νόμος δεν λέει ειδική μεταχείριση για τη διαμεσολάβηση. Λένε 3-4 πρωτοτικοί έχουν βγει και έχουν πει: κάνετε διαμεσολάβηση και μόνο αν δεν μου προσκομίσει το πρακτικό θα σε πάρω τηλέφωνο. Αλλά όλες οι τυπικές ελλείψεις ανήκουν στο πραγματικό του 227. Επίσης σημαντικό είναι, το κλειδί είναι βέβαια η διάταξη, που δεν ξέρω γιατί δεν αρέσει, είναι συνοπτική αιτιολογία, ανακαλείται. Το σημαντικό είναι να ανακαλείται. Και δεν πάει ένα χρόνο, 1,5 μετά με την ίδια ή άλλη σύνθεση. Δηλαδή αυτό το πράγμα, το κατενάσιο που έγινε την τελευταία πενταετία με την κατά επανάληψη συζήτηση, από καλόπιστους ανθρώπους, ενώ υπήρχε η διάταξη είναι ένα όπλο του δικαστή. Είναι όπλο. Η υποχρεωτικότητα δεν είναι όπλο, είναι φαγδό, είναι βάρος. Είναι πρόβλημα στην πραγματική οριστία. Αλλά έχει τη δυνατότητα με συνοπτική αιτιολογία να βάλει πραγματογνώμονα και αν αυτό σου κολυσιεργεί ή και, να το ανακαλέσει το διορισμό του. Γιατί όχι. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω γιατί όχι. Και δεν έχει αιτιολογία, είναι συνοπτική αιτιολογία. Με μια απλή πράξη την ανακαλείς. Είναι η μόνη οδός. Είναι η μόνη οδός. Επαναλαμβάνω, δεν μπορείς να έχεις διάταξη με ζητήματα παραδέκτου νόμου αβασίμου της αγωγής, όπως δεν μπορούσε να έχεις κατά επανάληψη συζήτηση. Μία απόφαση το έκανε. Βέβαια ήταν δεύτερη ανέρεση, για να πω κάτι θετικό, δηλαδή αν την κρατούσε θα έπρεπε να βγάλει απόφαση επί της ουσίας το τμήμα, στο εργατικό. Αλλά δεν μπορείς να έχεις απαράδεκτο και νόμο αβάσιμο της αγωγής και να μπαίνεις στις αποδείξεις. Αυτό δεν γίνεται. 100 αλλαγές να γίνουν στον κώδικα δεν γίνεται. Επομένως, αν έχεις διάταξη, ή είναι απαράδεκτη αγωγή ή διορίζω πραγματογνώμονα. Και τα δύο δεν γίνονται, να έχω απαράδεκτη αγωγή και να διορίζω πραγματογνώμονα. Το τρίτο σημείο είναι η διάταξη για την πραγματική αριστεία. Καλό είναι που υπάρχει, μπορεί να κάνω λάθος, θα υπάρξουν ορισμένες, δεν νομίζω να τύχει ευρείας εφαρμογής. Είναι θέμα όμως πόσους φακέλους δικογραφίας έχει ο πρόεδρος και υπάρχουν ορισμένες που είναι εύκολο να βγάλεις διάταξη για πραγματική αριστεία. Δηλαδή, μυρίζει πραγματική αριστεία με το που τη βλέπεις. Δηλαδή, αυτή είναι. Αλλά πρέπει να το γράψεις. Προλαβαίνεις, είσαι χρεωμένος, έχεις ασφαλιστικά, έχεις εκουσίες, έχεις πίσω, έχεις συζητήσει άλλες 15. Δεν νομίζω να τύχει ευρείας εφαρμογής. Νομίζω δηλαδή θα συνεχίσουμε να έχουμε απορριπτικές στο πρωτοδικείο. Λόγω πραγματικής αριστείας. Αυτά είχα να πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε και ελπίζω να... Κύριε καθηγητά, ευχαριστούμε θερμά για την πολύ δυναμική εισήγηση, η οποία θα μου επιτρέψετε να πω ότι ανέδειξε πέρα από την αδιαμφισβήτητη νομική κατάρτιση την ικανότητά σας, και αυτό το είχαμε διαπιστώσει πράγματι και στην προηγούμενη εκδήλωση του κ. Σουργολάρης, να συνδέετε τον ακαδημαϊκό χαρακτήρα με την ζώσα, με τη μάχημη δικηγορία. Και αυτό είναι πράγματι σημαντικό. Το λόγο τώρα έχει ο κύριος Δημήτρης Τσικρικάς, καθηγητής νομικής σχολής του Εθνικού και Ποδοσφαιρικού Πανεπιστημίου Αθηνών, όπου θα μας αναλύσει τα ένδικα μέσα έπειτα από τις πρόσφατες τροποποιήσεις του Κώδικα Πολιτικής Οικονομίας. Αξιότιμες κυρίες και κύριοι δικαστικοί λειτουργοί, αξιότιμε κύριε Πρόεδρε του Δικηγορικού Συλλόγου Λάρισσας, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι,
Κυρίες και κύριοι, να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως τον Δικηγορικό Σύλλογο Λάρισσας, ο οποίος για δεύτερη φορά μου κάνει την τιμή και την ιδιαίτερη χαρά να με καλέσει στη φιλόξενη πόλη, στο φιλόξενο χώρο, στη φιλόξενη αίθουσα αυτή, να έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε ζητήματα του διαδικαστικού, του δικονομικού δικαίου και ειδικότερα ζητήματα της πολιτικής δικονομίας. Με αγαπητούς συναδέλφους, τον κύριο Δελικοστόπουλο εκ νέου και βεβαίως με τον νέο συνάδελφο και δικηγόρο Λάρισσας, τον κύριο Άγη Χριστοδούλου. Μας δίνει αφορμές ο δικονομικός νομοθέτης. Ο δικονομικός νομοθέτης είναι πολυπράγμων τα τελευταία χρόνια. Ειδικότερα και ιδιαίτερα το τελευταίο έτος είχαμε 3 ρυθμίσεις σε διάστημα μικρότερο του 1 έτους. Ο 52-21 τον Ιούλιο, ο 52-64 το Δεκέμβριο και βεβαίως στη συνέχεια ολοκλήρωσε όχι μόνο αέροντας ημαρτημένα, όχι μόνο ανερώντας παρατυπίες και προχωρώντας σε επιμέρους διευθετήσεις, αλλά και με μερικές κέρυες και ουσιαστικές παρεμβάσεις, ο τελευταίος νόμος του Φεβρουαρίου του 2026, ο 52-82 του 2026. Οι παρεμβάσεις του δικονομικού νομοθέτη αφορούσαν τη διαγνωστική δίκη σε πρώτο βαθμό, ανέπτυξε εκτενώς και εξαιρετικά ο αγαπητός συνάδελφος ο κ. Δελικοστόπουλος, το δίκαιο των ενδίκων μέσων, τις ειδικές διαδικασίες, διαλλαγή πληρωμής από δικηγόρο, τα ασφαλιστικά μέτρα, την εκούσια δικαιοδοσία και την αναγκαστική εκτέλεση. Θα έχουμε τη χαρά από τον κύριο Χριστοδούλου να πληροφορηθούμε τις νέες ρυθμίσεις και να εμβαθύνουμε περισσότερο σε αυτές. Κυρίως το ζήτημα της κατασχέσεως στα χέρια τρίτου, αλλάζει εντελώς ο τρόπος επιβολής, το κατασχετήριο έγγραφο φεύγει, έρχεται κατασχετήρια έκθεση, θα αναμένουμε όσα ενδιαφέροντα μας αναπτύξει ο κύριος Χριστοδούλου περί τούτου. Εγώ θα περιοριστώ στο ζήτημα των ενδίκων μέσων. Είχαμε εκτενείς αναφορές, εκτενείς ρυθμίσεις, εκτενείς τροποποιήσεις. Και με τον 52-21 του 25 το βασικό νομοθέτημα, θα λέγαμε το μεταρρυθμιστικό, έτι δε περαιτέρω με τον τελευταίο νόμο, τον 52-82 του 2026, είχαμε πέρα από την τροποποίηση και ρύθμιση κάποιων ζητημάτων και άρση θα λέγαμε ζητημάτων που είχαν προκληθεί από αυλεψίες, αλλά είχαμε και 2-3 πολύ βασικές ρυθμίσεις, τις οποίες θα επισημάνουμε όσο μας είναι δυνατό. Να δούμε λοιπόν πώς λειτουργούν τα ένδικα μέσα και ποια είναι η τελολογία και η πρόθεση του ιστορικού νομοθέτη και πώς εντάσσεται η πρόθεση αυτή και στο διεθνές περιβάλλον. Η τάση λοιπόν εδώ και αρκετά χρόνια διεθνώς είναι η δίκη των ενδίκων μέσων να περιοριστεί. Να ενισχυθεί ο πρώτος βαθμός δικαιοδοσίας και να περιοριστούν τα ένδικα μέσα. Βάση για την κίνηση αυτή, για την θα λέγαμε επιστημονική και δογματική και συστηματική τάση του νομοθέτη σε περισσότερες αλλοδαπές ένομες τάξεις, αποτελεί η νομολογιακώς κριθής άποψη ήδη εδώ και πάρα πολλά χρόνια και σε εθνικό δίκαιο και σε ευρωπαϊκό, δηλαδή και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι τα ένδικα μέσα δεν κατοχυρώνονται αυτά καθεαυτά από το δικαίωμα παροχής ένομης προστασίας. Ο αποκλεισμός των ενδίκων μέσων, είτε είναι έφεση είτε είναι ανέρεση, δεν προσβάλλει υπερνομοθετικής ισχύως δικαιώματα, το άρθρο 6 ΕΣΔΑ, καθώς επίσης και αντίστοιχες ρυθμίσεις των εθνικών συνταγμάτων, όπως παροιμήν το άρθρο 20 του Συντάγματος. Βεβαίως, επισημαίνεται ταυτοχρόνως ότι εφόσον προβλέπονται τα ένδικα μέσα, κάποια ενόμη τάξη προβλέπει το δίκαιο ενδίκων μέσων, θα πρέπει η δίκη ενώπιον των δικαστηρίων των ενδίκων μέσων να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις της δίκαιης δίκης. Και αυτό έχει συνέπειες. Από εκεί πέρα όμως, εφόσον τα ένδικα μέσα δεν είναι κανόνας απαράβατος, συνταγματικής περιοπής, εγγύης συνταγματικής περιοπής, σε πολλές ένομες τάξεις έρχεται ο δικονομικός νομοθέτης και περιορίζει ιδιαιτέρως τις δυνατότητες ασκήσεως ενδίκων μέσων. Γνωρίζουμε ότι στο Ηνωμένο Βασίλειο πλέον πάντοτε η παράδοσή του ήταν αυτή ότι η έφεση δεν ήταν δεδομένη. Εφόσον το επέτρεπε το δικαστήριο και επί προϋποθέσεις μπορούσε να ασκηθεί έφεση και ακόμα δυσκολότερα ανέρεση. Το ίδιο ισχύει και σε πολλές ένομες τάξεις υπηρετικής Ευρώπης, πέρα από το γεγονός ότι στο γερμανικό δίκαιο και η ανέρεση τελεί υπό την χορήγηση αδείας από το δικαστήριο το οποίο εκδίδει την απόφαση.
και κάτω από αυστηρές προϋποθέσεις και βεβαίως και από την σύμφωνη γνώμη του ακυρωτικού μπορεί να αποκλειστεί εντελώς το ένδικο μέσο της αναιρέσεως. Επίσης, το ένδικο μέσο της εφέσεως έχει περιοριστεί πάρα πολύ. Κυρίως αυτό που λέμε στην νομική μας δικονομική κοινή γλώσσα, την λατινική, το ius novorum, τη δυνατότητα των διαδίκων να προβάλλουν νέους ισχυρισμούς στην κατέφεση δίκη, έχει περιοριστεί πάρα πολύ. Και μάλιστα αντανακλάσεις έχουμε και στο ημεδαπόδικο νομικό δίκαιο. Επομένως, οι τάσεις είναι οι διάδικοι να έχουν την άνεση, να έχουν τη δυνατότητα να εξαντλήσουν την προβολή πραγματικών και νομικών ισχυρισμών σε πρώτο βαθμό, διότι θα πρέπει να ξέρουν τα ένδικα μέσα θα περιοριστούν σε πολύ μεγάλο βαθμό στην άρση σοβαρών ελαττωμάτων και πλημελιών της δευτεροβάθμιας, της πρωτόδικης απόφασης, και βεβαίως δεν θα έχουν τη δυνατότητα να προβάλλουν ισχυρισμούς του οποίους εκ παραδρομής και εξφάλματος δεν προέβαλαν σε πρώτο βαθμό. Στο ημεδαπόδικιο η ίδια τάση παρατηρείται και ο τελευταίος νόμος κινείται προς την αυτή κατεύθυνση, επιδιώκοντας να επιταχύνει την δίκη των ενδίκων μέσων, ώστε όχι μόνο η πρωτόδικη απόφαση, αλλά και η απόφαση του δευτεροβάθμιου δικαστήριου, έτσι δε περαιτέρω η απόφαση του ακυρωτικού δικαστηρίου του Αριού Πάγου να εκδίδεται σε εύλογο χρόνο. Δηλαδή η διαγνωστική δίκη, είτε αυτή περιορίζεται σε πρώτο βαθμό, είτε περιλαμβάνει τη δίκη των ενδίκων μέσων, να εξαντλείται σε εύλογο χρονικό διάστημα. Για να επιτευχθεί η τελολογία αυτή, η οποία είναι προφανής και αναφέρεται και στην αιτιολογική έκθεση, αλλά είναι προφανής και από την συστηματική μελέτη και εμβάθυνση στις αντίστοιχες δικονομικές διατάξεις, τα ζητήματα είναι δύο. Οι βασικές ρυθμίσεις είναι δύο. Το πρώτον, μεταβάλλεται το δικαστήριο στο οποίο ασκείται το ένδικο μέσο. Πλέον δεν ασκείται στο δικαστήριο το οποίο εξέδωσε την απόφαση, όπως ίσχυε μέχρι πρότινος, αλλά στο δικαστήριο στο οποίο απευθύνεται το ένδικο μέσο. Και μιλάμε για το σύνολο των ενδίκων μέσων, και τα τακτικά και τα έκτακτα ένδικα μέσα. Δηλαδή είναι όχι ο Iudex Aquo, αυτός ο δικαστής ο οποίος εξέδωσε, ο Iudex που εξέδωσε την απόφαση, αρμόδιος για την κατάθεση του ενδικού μέσου, αλλά ο Iudex ad quem, σε αυτόν τον οποίο απευθύνεται το ένδικο μέσο. Γιατί αυτό? Γιατί με την κατάθεση στο δικαστήριο στο οποίο απευθύνεται το ένδικο μέσο είναι δυνατός ο άμεσος προσδιορισμός της δικασίμου και προσδιορισμός της δικασίμου σε εύλογο χρονικό διάστημα. Διαφορετικά, εφόσον με το προισχύσαν δίκαιο, το προισχύσαν σύστημα, ασκούνταν το ένδικο μέσο σε δικαστήριο στο οποίο είχε εκδώσει απλώς την απόφαση, θα έπρεπε στη συνέχεια επί μεταβιβαστικού ενδίκου μέσου της εφέσεως και επί της αιτίας αναιρέσεως που δικαζόταν από το ακυρωτικό δικαστήριο, από το ανώτερο δικαστήριο, θα έπρεπε ο επιμελέστερος των διαδίκων να φέρει προς προσδιορισμό το ένδικο μέσο όταν αυτός έτσι θεωρούσε σκόπιμο να προβεί σε προσδιορισμό δικασίμου. Είχαμε έτσι το φαινόμενο των λιμναζόντων, θα λέγαμε, ενδίκων μέσων, ένδικα μέσα τα οποία παραμένουν εκκρεμή για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Πολλές φορές συνάδελφοι αναρωτιούνται, έχουμε έφεση η οποία ασκήθηκε πριν από 20 χρόνια, ανέρεση ομοίως. Τι συμβαίνει με το ένδικο μέσο, τι συμβαίνει με τα ζητήματα παραγραφής και αποσβεστικών προθεσμιών της ουσιαστικής διατάξεως που στο μεταξύ έχει προκύψει. Αυτά πλέον χάνουν την πρακτική του σημασία, τα προβλήματα αυτά θα περιοριστούν. Πλέον ασκούνται στο δικαστήριο στο οποίο απευθύνονται τα ένδικα μέσα. Σε ό,τι αφορά βεβαίως τα μη μεταβιβαστικά ένδικα μέσα δεν έχουμε μεγάλο θέμα, ανακοπή ερημοδικίας δικά το δικαστήριο που την εξέδωσε, η αίτηση αναψηλάφισης ομοίως, κυρίως όμως με το ένδικο μέσο της εφέσεως ασκείται σε δευτεροβάθμιο δικαστήριο στο οποίο απευθύνεται επίσης και η αίτηση αναιρέσεως. Με τον τρόπο αυτό έχουμε τη δυνατότητα του αμέσου προσδιορισμού δικασίμου, όπως και στα λοιπά ένδικα μέσα, με εξαίρεση το ένδικο μέσο της αιτήσεως αναιρέσεως. Η αίτηση αναιρέσεως δεν λαμβάνει δικάσιμο με την κατάθεση. Η έφεση, ναι, προβλέπεται. Η ανακοπή ερημοδικίας ομοίως. Η αίτηση αναψηλάφισης ομοίως. Όχι όμως η αίτηση αναιρέσεως. Η τελολογία είναι συγκεκριμένη. Η αίτηση αναιρέσεως για να προσδιοριστεί δικάσιμός της θα πρέπει να επιληφθεί της αιτήσεως ο πρόεδρος ή η πρόεδρος του Αριού Πάγου, να ορίσει το αρμόδιο τμήμα
και ο πρόεδρος ή η πρόεδρος του αρμοδίου τμήματος να ορίσουν δικάσιμο και εισηγητή. Κάτι το οποίο απαιτεί χρονικό διάστημα. Άρα, προκειμένου εδώ δεν είναι δυνατός ο άμεσος προσδιορισμός δικασίμου. Στα λοιπά όμως ένδικα μέσα δεν έχουμε πλέον την έννοια του επιμελέστερου των διαδίκων. Εκεί ο εκαλών, ο ασκών ανακοπή ερημοδικίας, ο ασκών την αίτηση αναψηλάφισης με την κατάθεση του ενδίκου μέσου θα προσδιορίσει δικάσιμο και θα καλέσει τον αντίδικο να παραστεί σε συγκεκριμένες προθεσμίες. Αυτό το οποίο ενδεχομένως παρουσιάζει πρακτικό ενδιαφέρον και από τη σκοπιά της δικονομικής πρακτικής είναι το εξής. Η άσκηση του ενδίκου μέσου κατά το παρελθόν στο δικαστήριο, το οποίο εξέδωσε την απόφαση, στον Iudex Aquo, επέτρεπε σε δικηγόρο ο οποίος δεν ήταν επί εφέσεως, δεν ήταν δικηγόρος παρεφέτες να ασκήσει παραδεκτό το ένδικο μέσο. Πλέον δεν μπορεί να το πράξει αυτό. Εδώ χρειάζεται μία προσοχή. Θα πρέπει ο δικηγόρος ο οποίος ασκεί το ένδικο μέσο της εφέσεως, εφόσον το καταθέτει στο δευτεροβάθμιο δικαστήριο, να έχει την ικανότητα του δικολογήν ενώπιον του δευτεροβάθμιου δικαστηρίου, να είναι δικηγόρος παρεφέτες. Αντιστοίχως, σε ό,τι αφορά την αίτηση αναιρέσεως, δεν αρκεί ο δικηγόρος παρεφέτες όπως το παρελθόν, η αναίρεση ασκούνταν στη γραμματεία του δευτεροβάθμιου δικαστηρίου, θα πρέπει να είναι δικηγόρος παραρρείο πάγο. Χρειάζεται εδώ προσοχή για το παραδεκτό της αιτήσεως αναιρέσεως, είναι συνέπεια της νέας νομοθετικής ρύθμισης, της νέας νομοθετικής μεταβολής. Από εκεί και πέρα, προβλέπεται προθεσμία για την κλήτευση των διαδίκων, με εξαίρεση και πάλι το ένδικο μέσο της αιτήσεως αναιρέσεως, το οποίο έχει τις δικές του προθεσμίες κλητεύσεως. Όλα θα εξαρτηθούν από τον προσδιορισμό δικασίμου. Κατά τα λοιπά ένδικα μέσα, στην έφεση ανακοπή ερημοδικίας και στην αίτηση αναψηλάφισης θα πρέπει να επιδίδεται με κλήτευση για παράσταση στη δικάσιμο, η οποία όπως ορίζεται στο νόμο, δεν ξέρω αν τα δικαστήρια θα μπορέσουν να τηρήσουν την προθεσμία αυτή, το αργότερο είναι 5 μήνες, θα πρέπει να είναι όχι πέραν των 5 μηνών από την ημερομηνία καταθέσεως, θα πρέπει να κλητεύεται και να κοινοποιείται το ένδικο μέσο στον εφεσίβλητο, στον καθού η ανακοπή ερημοδικίας, στον καθού η αίτηση αναψηλάφισης, εντός 30 ημερών από την κατάθεσή του. Ταυτόχρονα ορίζεται, όλα αυτά ορίζονται στην κεντρική διάταξη του Γενικού Μέρους των Ενδίκων Μέσων, στο άρθρο 495 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Δεν μπορεί όμως η κλήτευση να είναι εγκύτερα των 30 ημερών από την δικάσιμο. Δηλαδή, εάν κάποιο δικαστήριο έχει την άνεση να δικάσει το ένδικο μέσο σε χρόνο ο οποίος δεν μπορεί να είναι χρόνος μικρότερος των 60 ημερών, διότι θα έχει μεν τηρηθεί η προθεσμία των 30 ημερών, δεν θα έχει όμως τηρηθεί η προθεσμία των 30 ημερών από τη δικάσιμο, η οποία αφετηριάζεται από τη δικάσιμο, ώστε να υπάρχει επαρκής χρόνος προπαρασκευής. Να πούμε το εξής εδώ, ότι εδώ πρόκειται για δύο προθεσμίες οι οποίες είναι προπαρασκευαστικές προθεσμίες. Δεν είναι προθεσμίες ενέργειας, άρα η μη τήρησή τους δεν επηρεάζει το παραδεκτό της ασκήσεως του ενδίκου μέσου. Τα ένδικα μέσα ασκούνται, συνεχίζουν να ασκούνται όπως ασκούνταν και στο παρελθόν, μόνο με την κατάθεσή τους. Η επίδοσή τους αφορά την προπαρασκευή του διαδίκου κατά του οποίου στρέφεται το ένδικο μέσο να προετοιμαστεί, να αντικρούσει και να παραστεί. Άρα είναι προπαρασκευαστικές προθεσμίες, έχουν σκοπό την κατοχύρωση του θεμελιώδους δικονομικού δικαιώματος ακροάσεως, αλλά βεβαίως η μη τήρησή τους και βεβαίως η μη παράσταση του εφεσιβλήτεν προκειμένου, επί μη τηρήσεως, αν παραστεί ο εφεσίβλητος θεραπεύεται. Η απουσία, αυτά όσα γνωρίζουμε συνεχίζουν να ισχύουν, οδηγεί στο απαράδεκτο της συζητήσεως. Είναι σημαντικό να επισημάνουμε ότι πρόκειται για προπαρασκευαστικές προθεσμίες. Περαιτέρω, μια ενδιαφέρουσα ρύθμιση, η οποία δημιουργεί ζητήματα σε συνάφεια και σε συνδυασμό με τον περιορισμό των καταχρηστικών προθεσμιών προς άσκηση ενδίκων μέσων. Το άρθρο 518 παράγραφος 2, το άρθρο 564 παράγραφος 2, η πρώτη διάταξη αναφέρεται στην καταχρηστική προθεσμία προς άσκηση εφέσεως, η δεύτερη διάταξη αναφέρεται στην καταχρηστική προθεσμία προς άσκηση αιτήσεων αναιρέσεως, περιορίζουν τις καταχρηστικές προθεσμίες, τις προθεσμίες όπως ξέρουμε όλοι, οι οποίες εκκινούν από τη δημοσίευση της απόφασης και βεβαίως η διαδρομή τους ολοκληρώνεται εφόσον δεν μεσολαβήσει επίδοση της αποφάσεως. Οποτεδήποτε έχουμε την διαδρομή
μιας καταχρηστικής προθεσμίας, η επίδοση αποφάσεως ήδη μας οδηγεί, επιφέρει μετάπτωση σε καθεστώς γνησίων προθεσμιών. Εφόσον δεν έχουμε επίδοση της αποφάσεως, της προσβαλόμενης με το ένδικο μέσο αποφάσεως, παραμένουμε σε καθεστώς καταχρηστικών προθεσμιών, οι οποίες περιορίζονται έτσι περαιτέρω. Θυμόμαστε όλοι ότι με τον νόμο 4335 του 2015 είχαμε την πρώτη σύντμηση, την πρώτη περιστολή του χρονικού διαστήματος. Τα 3 έτη περιορίστηκαν σε 2, πλέον περιορίζονται σε 1 έτος. Είναι ένας χρόνος σχετικά περιορισμένος, θα έλεγα. Οι γνήσιες προθεσμίες δεν διαταράσσονται, οι προθεσμίες που εκκινούν από την επίδοση της αποφάσεως παραμένουν ως έχουν, όμως οι καταχρηστικές προθεσμίες περιορίζονται, με συνέπεια να έχουμε το εξής θέμα περαιτέρω. Είναι η παράγραφος 6 του άρθρου 495, η οποία ορίζει τα εξής. Εάν ματαιωθεί η συζήτηση, αν δεν παραστούν προσηκόντως και δικονομικός εγκύρος η διάδικη, η συζήτηση ματαιώνεται του ενδίκου μέσου. Γνωρίζουμε όλοι ότι μπορεί να προσδιοριστεί νέα δικάσιμος. Είχε ανακύψει υπό το προισχύσαν δίκαιο το ζήτημα εάν η διάταξη του άρθρου 260 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, η οποία προέβλεπε ότι επί ματαιώσεως της αγωγής, εάν δεν προσδιοριστεί νέα δικάσιμος εντός 90 ημερών, θεωρείται ως μηδέποτε ασκηθήσα, με συνέπεια να έχουμε απώλεια των δικονομικών και ουσιαστικών ενόμων συνυπιών της αγωγής, μπορούσε να εφαρμοστεί και στα ένδικα μέσα. Είχαμε κειμενόμενη νομολογία, το επισημαίνω. Βεβαίως, στο τέλος θα έλεγα ότι η νομολογία κινήθηκε προς την ορθή κατεύθυνση, ότι το άρθρο 260 δεν εφαρμόζεται με των ενδίκων μέσων. Αντιλαμβάνεστε γιατί θεωρώ την ομολογία αυτή ορθή, διότι η απώλεια ενός ενδίκου μέσου έχει συνέπειες επαχθέστερες σε σχέση με την απώλεια της αγωγής. Με την αγωγή μπορούμε να επανέλθουμε και να διασώσουμε και την παραγραφή και την αποσβεστική προθεσμία και να επαναφέρουμε και τις δικονομικές συνέπειες ασκήσεως αγωγής. Στα ένδικα μέσα, κυρίως όταν έχει παρέλθει προθεσμία, η απώλεια του ενδίκου μέσου δεν επιτρέπει επάνωδο. Βεβαίως, εάν δεν είχε επιδοθεί απόφαση, είχαμε τριετία, είχαμε διετία. Πλέον η ρύθμιση είναι η εξής. Δεν εφαρμόζεται το άρθρο 260, είναι σαφές. Έχουμε ειδικότερη ρύθμιση στην παράγραφο 6 του άρθρου 495 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, όπου ορίζεται, εάν ματαιωθεί η συζήτηση του ενδίκου μέσου, θα πρέπει να προσδιοριστεί νέα δικάσιμος εντός έτους. Εάν δεν προσδιοριστεί νέα δικάσιμος, το ένδικο μέσο θεωρείται ότι δεν έχει ασκηθεί, η δίκη του ενδίκου μέσου καταργείται. Επομένως, δεν υπάρχει ασκηθέν ένδικο μέσο. Βεβαίως θα αντιτείνει κάποιος, βεβαίως, και δεν εφαρμόζεται εδώ ο κανόνας της άπαξ ασκήσεως των ενδίκων μέσων. Το ένδικο μέσο το οποίο έγινε παραίτηση, το οποίο όπως και εδώ θεωρείται ως μηδέποτε ασκηθέν, δεν επιτρέπει την επάνωδο. Σε κάθε περίπτωση επιτρέπει την επάνωδο. Όμως, εδώ, σε κάθε περίπτωση, όχι μόνο η γνήσια προθεσμία, η τριακονθήμερη θα έχει παρέλθει, αλλά στις πιο πολλές περιπτώσεις μέχρι την έκδοση αποφάσεως σχετικής από το δευτεροβάθμιο δικαστήριο, από το δικαστήριο του Αρείου Πάγου, πιθανολογούμε ότι θα έχει παρέλθει και η ενιάυσια προθεσμία, η καταχρηστική προθεσμία, με συνέπεια, ναι μεν τυπικά, να μπορεί να επανασκηθεί το ένδικο μέσο, δεν θα ισχύει ο κανόνας της άπαξ ασκήσεως, όμως από την άλλη πλευρά δεν θα υπάρχει χρόνος, δεν θα υπάρχει προθεσμία. Επομένως, πάρα πολύ μεγάλη προσοχή απαιτείται και για λόγους πρακτικούς και στο ζήτημα της ματαιώσεως. Θα πρέπει η επάνωδος να είναι άμεση, τουλάχιστον όχι μεταγενέστερη του 1 έτους, ώστε να μην έχουμε την απώλεια του ενδίκου μέσου και την αδυναμία επανόδου λόγω παρόδου των πολύ πλέον σύντομων και καταχρηστικών προθεσμιών. Περαιτέρω, εξαντλώντας σε μεγάλο βαθμό τα κρίσιμα ζητήματα του γενικού μέρους των ενδίκων μέσων, θα έλθω σε ορισμένα κεντρικά θέματα του δικαίου της εφέσεως, τα οποία έτυχαν της προσοχής του μεταρρυθμιστικού δικονομικού νομοθέτη. Η άσκηση της εφέσεως, η έφεση ασκείται στο δευτεροβάθμιο δικαστήριο. Πλέον ας προσέξουμε τη λειτουργική αρμοδιότητα των δευτεροβάθμιων δικαστηρίων, τη νέα ρύθμιση των άρθρων 18 και 19 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Το άρθρο 18, το οποίο
καθιστά λειτουργικός αρμόδιο και το πολυμελές πρωτοδικείο επί εφέσεων κατά αποφάσεων μονομελούς πρωτοδικείου. Ίσχυε ήδη προηγουμένως με τον νόμο 5134 του 2024, όμως πλέον μετεβλήθη το χρηματικό ποσό, το όριο. Ήταν 30.000, πλέον έχει ανέλθει στις 60.000. Πλέον μία αγωγή η οποία υπάγεται στην καθήλυνα αρμοδιότητα του μονομελούς πρωτοδικείου και το αντικείμενο δεν υπερβαίνει τις 30.000, τις 60.000, όχι πλέον 30, 60.000, πλέον η έφεση θα ασκηθεί στο πολυμελές πρωτοδικείο. Είναι ζήτημα λειτουργικής αρμοδιότητος. Υπό το πρίσμα αυτό δημιουργούνται αρκετά ζητήματα διαχρονικού δικαίου. Ελπίζω να έχω στο τέλος των αναπτύξεών μου την ευκαιρία να εντοπίσω 2 ζητήματα διαχρονικού δικαίου. Διαχρονικό δίκαιο υπό το πρίσμα των προθεσμιών και διαχρονικό δίκαιο υπό το πρίσμα της μεταβολής της λειτουργικής αρμοδιότητας του πολυμελούς πρωτοδικείου, νέες παλιές αγωγές, νέες παλιές αποφάσεις. Ανακύπτουν ενδιαφέροντα ζητήματα λόγω και του ότι οι νέες ρυθμίσεις του 52-21 έχουν ελάχιστες διατάξεις διαχρονικού δικαίου. Επομένως, ανακύπτουν αρκετά κενά, θα δούμε πώς μπορούν να πληρωθούν. Μπορούν να πληρωθούν όμως με σχετική ασφάλεια δικαίου. Βλέπουμε λοιπόν ότι το ένδικο μέσο της εφέσεως ασκείται στο λειτουργικά αρμόδιο δικαστήριο, στο Iudex ad Vem, πολυμελές πρωτοδικείο, μονομελές ή πολυμελές εφετείο. Από εκεί πέρα η επίδοση του θα πρέπει να γίνει εντός 30 ημερών, αυτά που αναφέραμε προηγουμένως. Αυτό το οποίο είναι ενδιαφέρον και συνιστά σημαντική μεταβολή είναι η άσκηση των προσθέτων λόγων εφέσεως. Το ίδιο ισχύει για προσθέτους λόγους αναψηλαφίσεως και οι πρόσθετοι λόγοι αναιρέσεως χρήζουν και αυτής μιας ειδικής και ιδιαίτερης μεταχειρήσεως. Σε ό,τι αφορά όμως τους προσθέτους λόγους εφέσεως και αναψηλαφίσεως, γνωρίζαμε όλοι ότι η προθεσμία για την άσκησή τους αφετηριάζεται από τη δικάσιο και είναι 30 ημέρες το αργότερο πριν από τη δικάσιο. Πλέον η αφετηρία ορίζεται εντελώς διαφορετικά. Είναι η κατάθεση. Και ορίζεται ως εξής: οι πρόσθετοι λόγοι εφέσεως και της αιτίους αναψηλαφίσεως θα πρέπει να ασκηθούν εντός προθεσμίας 40 ημερών, η οποία τεσσαρακονθήμερη αυτή η προθεσμία αφετηριάζεται από την πάροδο της προηγούμενης προθεσμίας για την άσκηση των ενδίκων μέσων. Γι' αυτό ανέφερα προηγουμένως ότι όλα ξεκινούν από την κατάθεση. Διότι η κατάθεση του ενδίκου μέσου, εν προκειμένου άσκηση του ενδίκου μέσου, αλλά ειδικότερα κατάθεση του ενδίκου μέσου, αφετηριάζει την τριακονθήμερη προθεσμία για την επίδοσή του, παρέρχεται η προθεσμία αυτή και στη συνέχεια την επομένη ξεκινά η διαδρομή της προθεσμίας για την άσκηση προσθέτων λόγων εφέσεως, προσθέτων λόγων αναψηλάφισης, τα ορίζει το άρθρο 520 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, και αντεφέσεως, όπως ορίζει το άρθρο 523 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, και η τελευταία τροποποίηση, η οποία αυστηροποίησε έτσι περαιτέρω την άσκηση προσθέτων λόγων, είναι με τον 5282 του 26. Η μέχρι τότε ρύθμιση ανέφερε ότι μπορεί να επιδοθεί μεταγενεστέρως. Πλέον, όπως τροποποιήθηκε η διάταξη, ορίζεται ρητά ότι οι πρόσθετοι λόγοι ασκούνται εντός 40 ημερών μετά την πάροδο της τριακονθήμερης προθεσμίας με κατάθεση και επίδοση. Γνωστό σε όλους εδώ και πολλά χρόνια ότι οι πρόσθετοι λόγοι σε κάθε περίπτωση ασκούνται με κατάθεση και επίδοση, σε αντίθεση με το ένδικο μέσο που ασκείται μόνο με κατάθεση. Η δικονομική δε παρουσία του διαδίκου κατά το οποίο στρέφεται το ένδικο μέσο δεν θεραπεύει την απουσία επιδόσεως του δικογράφου των προσθέτων λόγων. Εδώ δεν είναι παραδεκτό συζητήσεως το μείζον, εδώ το κρίσιμο ζήτημα είναι παραδεκτό της ασκήσεως των προσθέτων λόγων. Άρα λοιπόν η προθεσμία αυτή, η οποία θα έλεγα είναι μια αυστηρή προθεσμία και εφαρμόζεται ως εμπροστοβαρής, θα μπορούσε κάποιος να τη χαρακτηρίσει, από την κατάθεση, άσκηση του ενδίκου μέσου, πλέον επιβάλλει σημαντική εγρήγορση στο διάδικο ο οποίος ασκεί το εκάστοτε ένδικο μέσο, εκαλών, ασκών την ανακοπή ερημοδικίας, ασκών την αίτηση αναψηλάφισης. Θα πρέπει λοιπόν εντός 70 ημερών, έτσι για να δώσουμε μια πολύ ένα γενικό προσδιορισμό, να ασκήσει, εάν το επιθυμεί, προσθέτους λόγους εφέσεως με κατάθεση και επίδοση, όπως βεβαίως και ο εφεσίβλητος και αντεκαλών να ασκήσει αντέφεση.
αντιλαμβάνεστε την σημασία της προθεσμίας της επιδόσεως, δεν αφετηριάζεται η τσαρακονθήμερη προθεσμία από την κατάθεση ανεφετέρου, αλλά προϋποθέτει την πάροδο της προθεσμίας επιδόσεως, δηλαδή την προηγηθήσα επίδοση. Όχι για τον εκαλούντα. Ο εκαλών το γνωρίζει. Για τον εφεσίβλητο, για να ασκήσει αντέφεση. Αυτή είναι η τελολογία της ενάρξεως της προθεσμίας, δηλαδή η σύνδεσή της με την προθεσμία προς επίδοση του ενδίκου μέσου, ακριβώς η γνώση του εφεσιβλήτου για να ασκήσει αντέφεση. Κυρίως εκεί εστιάζεται το ζήτημα. Ένα άλλο σημαντικό θέμα, πέρα από τους προσθέτους λόγους, αναφέρεται στις δυνατότητες του δευτεροβάθμιου δικαστηρίου να εξετάσει νέους πραγματικούς ισχυρισμούς οι οποίοι δεν έχουν προβληθεί στην δίκη σε πρώτο βαθμό. Αναφερόμαστε στην κεντρική διάταξη, στην κεντρική ρύθμιση του δικαίου της Εφέσεως, στην διάταξη του άρθρου 527 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Γνωρίζουμε όλοι το δικαστήριο το δευτεροβάθμιο έχει πλήρη δικαιοδοσία στα όρια του μεταβιβαστικού αποτελέσματος βεβαίως. Έτσι, ό,τι δεν μεταβιβάστηκε, ό,τι δεν είναι devolutum, δεν μπορεί να εξεταστεί περαιτέρω. Εντός των ορίων μεταβιβαστικού αποτελέσματος, οι διάδικοι μπορούν να προβάλλουν νέους πραγματικούς ισχυρισμούς κάτω τους όρους του 527, ο εφεσίβλητος χωρίς περιορισμούς, ο εκαλών με τους αυστηρούς περιορισμούς, εξαιρέσεις θα λέγαμε, που ορίζει η διάταξη αυτή. Πάντοτε προβλεπόταν στον αριθμό 3 του άρθρου 527 ότι προνομιακοί ισχυρισμοί, ως προνομιακούς χαρακτηρίζουμε ισχυρισμούς οι οποίοι λαμβάνουν υπόψη αυτεπαγγέλτος, καθώς επίσης και ισχυρισμούς οι οποίοι μπορούν να προβληθούν σε κάθε στάση της δίκης. Αναφέρουμε ένσταση συμψηφισμού όταν η απέτηση, η ανταπέτηση αποδεικνύεται εγγράφος, η ένσταση πλαστογραφίας του 561 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, μπορούν να προβληθούν σε κάθε στάση της δίκης, μπορούσαν έτσι λόγω της ιδιότυπης φύσης τους και ισχυρισμοί αυτεπαγγέλτος λαμβανόμενοι υπόψη, αν και η νομολογία του Αριουπάγου πλέον όπως διαμορφώθηκε τους έχει περιορίσει πάρα πολύ, αναφέρομαι κυρίως καταχρηστικές ενστάσεις που γινόταν δεκτό ότι ναι, αυτοί είναι οι ισχυρισμοί λαμβανόμενοι υπόψη αυτεπαγγέλτος, πλέον όπως έχει διαμορφωθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό η νομολογία του Αριουπάγου δεν μας το επιτρέπει. Σε κάθε περίπτωση, επομένως, δικονομικοί ισχυρισμοί, δεδικασμένο, εκκρεμωδικοί, αυτοί λαμβάνονται ανεφετέρου αυτεπαγγέλτος, θα μπορούσαν να προβληθούν κατ' εξαίρεση για πρώτη φορά και από τον εκαλούντα σε δεύτερο βαθμό. Είναι ιδιαίτερη φύση η προνομιακή τους δικονομική μεταχείριση διασπά τους περιορισμούς του άρθρου 527 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Πλέον ο 5221 ήλθε και διέγραψε την παράγραφο, τον αριθμό 3 του άρθρου 527 και ανέκυψε το ζήτημα. Οι προνομιακοί ισχυρισμοί αποκλείονται πλέον. Ταυτόχρονα όμως, όπως ανέφερε ο κ. Δελικοστόπουλος προηγουμένως, επανήλθε η διάταξη και ορθά επανήλθε κατά την άποψή μου του άρθρου 269 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, η διάταξη η οποία πάντα ίσχυε και καθιέρωνε το σύστημα συγκέντρωσης των πραγματικών ισχυρισμών, όπου εκεί ορίζεται ρητά ότι λαμβανόμενοι αυτεπαγγέλτος υπόψη πραγματικοί ισχυρισμοί μπορούν να προβληθούν και μετά το δικόγραφο των προτάσεων. Εκεί λοιπόν βλέπαμε την διατήρηση της προνομιακής μεταχείρισης των αυτεπαγγέλτος λαμβανωμένων υπόψη ισχυρισμών και στην κατέφεση δίκη βλέπαμε την διαγραφή της σχετικής δυνατότητας. Θα μπορούσε κάποιος να επιχειρηματολογήσει ότι εδώ ο δικονομικός νομοθέτης, εφόσον εκεί το προέβλεψε ρητά και εδώ το διέγραψε, να επιχειρηματολογήσει με το επιχείρημα κοντράριο, το εξαντιθέτο επιχείρημα. Ήταν προφανές. Ο δικονομικός νομοθέτης, ο ιστορικός νομοθέτης, όταν του επισημάνθηκε το σχετικό ζήτημα, ανέφερε ότι ήταν μια πλεονάζουσα ρύθμιση. Μια πλεονάζουσα ρύθμιση ήταν κάτι το οποίο ούτως ή άλλως ίσχυε, αυτοδικαίως θα έπρεπε να το δεχτούμε, δεν χρειαζόταν την ειδική νομοθέτηση και την ειδική ρύθμιση όπως πάντοτε προβλεπόταν με την παράγραφο 3 του άρθρου 527. Βεβαίως επισημάνθηκε αρκετές φορές ότι σαφέστερον θα ήταν και εγκρατέστερον θα ήταν να υπάρχει σαφής ρύθμιση, να εμπεδοθεί ασφάλεια δικαίου, κυρίως να απεμπλακούμε από το επιχείρημα της αντιδιαστολής. Πλέον με τον 5282 του 2026 ο ιστορικός νομοθέτης έτεινε ευήκονους στις παρατηρήσεις της θεωρίας και
όντως αναφέρει, δεν επαναφέρει βεβαίως την παράγραφο 3 του άρθρου 527, παραμένει διαγεγραμμένη αν το δείτε, όμως στην αρχή της διατάξεως αναφέρει με την επιφύλαξη των αυτεπαγγέλτως λαμβανομένων υπόψη ισχυρισμών και των προνομιακών ισχυρισμών ισχύουν οι περαιτέρω περιορισμοί. Άρα θα λέγαμε ότι έτσι τεχνιέντος ήλθε και επανέφερε την ορθότητα της ρυθμίσεως. Νομίζω ότι ορθώς έπραξε στην περίπτωση αυτή. Από εκεί και πέρα να αναφερθώ, για να μην καταχραστώ του χρόνου και του χρόνου των λοιπών συναδέλφων και του δικού σας χρόνου για την συμμετοχή σας στη συζήτηση, πολύ σύντομα σε βασικές ρυθμίσεις του δικαίου της αναιρέσεως. Όπως είπαμε πριν, η αίτηση αναιρέσεως κατατίθεται στο δικαστήριο του Αρείου Πάγου, πλέον στην γραμματεία του δικαστηρίου του Αρείου Πάγου, δεν προσδιορίζεται όμως αμέσως δικάσιμος. Εδώ έχουμε ακόμη την λειτουργία και την έννοια του επιμελεστέρου των διαδίκων, μπορεί να είναι και ο αναιρεσίβλητος, που εδώ μπορεί να προκληθούν ζητήματα. Βεβαίως υπάρχουν κάποιες περιοριστικές ρυθμίσεις στο άρθρο 566 παράγραφος 2 566 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, στην παράγραφο 1 για τον περιορισμό των σελίδων, του αναιρετηρίου, του δικογράφου των προσθέτων λόγων, του δικογράφου των προτάσεων. Ήταν μια απόφαση της Διοικητικής Ολομέλειας του Αρείου Πάγου, μπήκε στον κανονισμό του Αρείου Πάγου, πλέον ήλθε και στο θετικό δίκαιο, στον Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Με προβληματίζει ιδιαιτέρως το ζήτημα, ιδίως ό,τι αφορά τις προτάσεις του αναιρεσιβλήτου, ο οποίος αντιμετωπίζει μια εκτενή αναίρεση. Θα πρέπει και εκεί να υπάρξει αντίστοιχη δυνατότητα. Είναι ζητήματα ίσως τα οποία η επίοικης κρίση των δικαστών του Αρείου Πάγου θα τα αντιμετωπίσει καλύτερα, ίσως διορθώνοντας το δίκαιο, την διάταξη, έτσι όπως το έλεγαν, corrigenti juris civilis causa, όπως ο Ρωμαίος Πρέτορας διόρθωνε τις ατέλειες και του δικονομικού και του ουσιαστικού δικαίου. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο είναι κρίσιμο είναι το εξής. Οι πρόσθετοι λόγοι αναιρέσεως θα πρέπει να ασκηθούν με κατάθεση και επίδοση εντός 60 ημερών από την κατάθεση του ενδίκου μέσου, εφόσον όμως έχει προσδιοριστεί δικάσιμος. Για ποιο λόγο? Διότι οι πρόσθετοι λόγοι θα πρέπει να προσδιοριστούν στην δικάσιμο, ορθό είναι αυτό, της εκδικάσεως αιτήσεως αναιρέσεως, της συζητήσεως αιτήσεως αναιρέσεως. Εδώ μπορεί να οδηγήσει σε μια παγίδευση του αναιρεσίοντος αν δεν ενδιαφερθεί ο ίδιος. Υπό την εξής έννοια. Εδώ αναφέραμε ότι με την κατάθεση της αιτήσεως αναιρέσεως δεν προσδιορίζεται δικάσιμος ανεφετέρου. Μπορεί να κατατεθεί, να ασκηθεί αίτηση αναιρέσεως, να παραμείνει εκκρεμής, λιμνάζουσα όπως τα λέγαμε, και κάποια στιγμή να έρθει ο αναιρεσίβλητος και να προσδιορίσει δικάσιμο. Στην περίπτωση αυτή πώς θα ενεργήσει ο αναιρεσίβλητος, ο οποίος λαμβάνει γνώση ότι ασκήθηκε αίτηση αναιρέσεως εναντίον του, δεν του έχει επιδοθεί, αλλά αντιλαμβάνεστε, το γνωρίζετε ότι μπορεί να λάβει γνώση, αναμένει τον ορισμό δικασίμου από το δικαστήριο του Αρείου Πάγου, αναμένει την πάροδο των 60 ημερών και στη συνέχεια βεβαίως, μάλλον όχι, δεν προσδιορίζει δικάσιμο, αναμένει την πάροδο 60 ημερών από την κατάθεση, με συνέπεια να μην μπορεί πλέον ο αναιρεσίων να ασκήσει προσθέτους λόγους εφέσεως, και στη συνέχεια εν ηρεμία προσδιορίζει δικάσιμο της αιτήσεως αναιρέσεως. Μπορεί να πρόκειται για μια απλή αναίρεση, γραμμένη υποπίεση χρόνου, διατυπωμένη με ατέλειες, αοριστείες. Γνωρίζουμε την δυσχέρεια των αναιρετικών λόγων, τις αυξημένες απαιτήσεις του Αρείου Πάγου για το ορισμένο των λόγων αναίρεσης. Μπορεί να είναι ένα σχετικά πρόχειρο δικόγραφο, σχετικά ατελές δικόγραφο. Στη συνέχεια ορίζεται δικάσιμος από τον αναιρεσίβλητο. Μετά τις 60 μέρες είναι αδύνατον για τον αναιρεσίοντα να ασκήσει προσθέτους λόγους αναιρέσεως. Άρα προσοχή, ο αναιρεσίων όταν θέλει να επιδιώξει την αναίρεσή του, όταν θέλει να την φέρει εις πέρας με επιτυχία, οφείλει ο ίδιος να επιμεληθεί του προσδιορισμού δικασίμου και να ασκήσει εμπροθέσμους 60 μέρες από την κατάθεση του ενδίκου μέσου, με κατάθεση και επίδοση δικόγραφο προσθέτων λόγων. Περαιτέρω, εδώ μία αυλεψία δεν έχει αρθεί. Το 566 παράγραφος 2 ορίζει ότι εάν η αίτηση αναιρέσεως στρέφεται κατά αποφάσεως πρωτοβάθμιου και δευτεροβάθμιου δικαστηρίου, κατά που πάντοτε ήταν δυνατόν και τώρα είναι δυνατόν, ασκείται στη γραμματεία και των δύο. Δεν ασκείται στη γραμματεία και των δύο, πλέον ασκείται στη γραμματεία του Iudex ad Quem, στη γραμματεία του Αρείου Πάγου. Είναι ένα
θα λέγαμε ημαρτημένο, ένα εράτουμ, το οποίο κάποια στιγμή θα πρέπει να επιμεληθεί ο ιστορικός νομοθέτης να εξαλείψει, να διαγράψει την παράγραφο 2 του 566. Αν την εντοπίσετε κάποια στιγμή, ας μην δημιουργηθεί ανησυχία, πρόκειται περί προφανούς αυλεψίας. Η εισηγητική έκθεση, η οποία επανέρχεται επί της ουσίας με το άρθρο 571, είναι σημαντική. Ενημερώνονται, έχουν γνώση οι διάδικοι για να αναπτύξουν και πρέπει να έχουν δυνατότητα αναπτύξεως. Θα πρέπει να επανέλθει χωρίς περιορισμούς, υπό τον ουσιαστικό έλεγχο του δικαστηρίου του Αριουπάγου. Έτσι, όταν κανείς αγορεύει πραγματικών ζητημάτων, δεν επιτρέπεται να αγορεύει. Θα μπορεί να αφαιρεθεί ο λόγος, αλλά επί των λόγων ανέρεσης θα πρέπει να έχει αναιρεσίων αναιρεσίβλητος δυνατότητα ουσιαστικής αναπτύξεως. Οι χρονικοί περιορισμοί νομίζω ότι δεν ταιριάζουν. Σε κάθε δε περίπτωση, στην ουσιαστική προσέγγιση και ανάπτυξη θα βοηθήσει η εισήγηση του εισηγητή Αριοπαγίτη, η οποία θα κατατίθεται πλέον όπως το παρελθόν 8 ημέρες πριν την δικάσιμο. Άρα θα μπορούν οι διάδικοι να πληροφορούνται και να προσαρμόσουν τις αναπτύξεις και βεβαίως τις αναπτύξεις περαιτέρω στο γραπτό τους υπόμνημα. Επίσης, σημαντική η εισήγηση του εισηγητή Αριοπαγίτη για τους αυτεπαγγέλτως λαμβανομένους υπόψη λόγους ανέρεσης, κατά το άρθρο 566 παράγραφος 4. Θα πρέπει αναιρεσίων και αναιρεσίβλητος, κυρίως ο αναιρεσίβλητος, να έχει γνώση ήδη πριν την δικάσιμο, ήδη πριν την συζήτηση της αναιρέσεως, για τους λόγους τους οποίους εκτιμά και προτείνει ο εισηγητής Αριοπαγίτης ότι θα πρέπει να ληφθούν υπόψη αυτεπαγγέλτος. Διότι ενδεχομένως πρόκειται για σημαντικούς λόγους, τους οποίους δεν είχε σκεφτεί να αντικρούσει, δεδομένου ότι είχε ενώπιον του μία άλλη αίτηση αναιρέσεως. Άρα, πρόκειται για ένα ζήτημα μείζωνος σπουδαιότητος που αφορά τον δικαιοκρατικό χαρακτήρα της αναιρετικής δίκης. Νομίζω ότι η ρύθμιση του 571 κινείται προς την ορθή κατεύθυνση. Και κλείνοντας με τις δύο ρυθμίσεις διαχρονικού δικαίου, αναφέραμε προηγουμένως ότι οι καταχρηστικές προθεσμίες περιορίζονται, περιστέλλονται. Ποιος είναι ο κρίσιμος χρόνος για την εφαρμογή της νέας διάταξης? Το διαχρονικό δίκαιο, τα άρθρα 168 και άρθρα 126 του νόμου 5221 είναι εξαιρετικά φιδωλά στα ζητήματα αυτά. Άρα αναγόμεθα στην γενική διάταξη περί διαχρονικού δικαίου σε ό,τι αφορά τις προθεσμίες των ενδίκων μέσων. Αναφέρομαι ειδικότερα στο άρθρο 24 του εισαγωγικού νόμου του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Σύμφωνα με τη διάταξη αυτή, κρίσιμος είναι ο χρόνος εκδόσης αποφάσεως, όχι ο χρόνος ασκήσεως του ενδίκου μέσου της αναιρέσεως. Άρα, αποφάσεις εκδοθήσεις το 2025, δευτεροβάθμιες για αναιρέσεις, αλλά και πρωτοβάθμιες για εφέσεις, έχουμε καταχρηστική προθεσμία 2 ετών. Αποφάσεις εκδοθήσεις από την 1η Πρώτου 2026 και έτη περαιτέρω, εκεί βεβαίως θα υπαχθούν στην καταχρηστική προθεσμία του 1 έτους. Και το έτερον ζήτημα, το οποίο είναι δυσχερέστερο, γιατί εκεί ίσως και οι διαχρονικού δικαίου διατάξεις δεν μας διευκολύνουν, είναι το ζήτημα της λειτουργικής αρμοδιότητας των δευτεροβάθμιων δικαστηρίων και ειδικότερα του πολυμελούς πρωτοδικείου. Είπαμε πριν ότι το όριο, το χρηματικό ποσό είναι οι 30.000 να γίνουν 60.000. Εάν έχουμε, η νέα ρύθμιση από πότε εφαρμόζεται? Αν έχουμε μία απόφαση η οποία εκδόθηκε το 2025 ή το τέλος του 2024, για όσα ακόμα μπορεί να ισχύσει το θέμα του διαχρονικού δικαίου, και η ανέρεση ασκείται μετά την 1η Πρώτου του 2026. Αντιλαμβάνεστε ότι μπορεί να συμβεί αν δεν έχει επιδοθεί απόφαση και έχουμε ακόμα στην διαδρομή της καταχρηστικής προθεσμίας. Εδώ έχουμε μία σιωπή του διαχρονικού δικαίου. Αναγκάζομαι να καταφύγω στο άρθρο 5 πάλι στις γενικές διατάξεις του εισαγωγικού νόμου του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Με βάση τη διάταξη αυτή θεωρώ πλέον, εν αμφιβολία, αλλά θεωρώ και θα προτείνω και ένα τελεολογικό επιχείρημα, ότι κρίσιμος είναι και εδώ ο χρόνος έκδοσης απόφασης, όχι ο χρόνος της ασκήσεως του ενδίκου μέσου. Διαφορετικά, αν ήταν ο χρόνος ασκήσεως του ενδίκου μέσου, θα μπορούσαμε να έχουμε αντίθετες εφέσεις κατά της ιδίας αποφάσεως που θα απευθύνονται σε διαφορετικά δικαστήρια. Το εξής παράδειγμα: απόφαση εκδοθήσα μέσα στο 2025, ασκεί η μία πλευρά, ο ένας διάδικος έφεση, πλέον μπορεί να απευθύνεται πλέον με το προισχύσαν δίκαιο στο μονομελές εφετείο. Ο άλλος διάδικος έχει προθεσμία,
ασκεί έφεση μετά την 1η Πρώτου 26. Ήταν κρίσιμος ο χρόνος ασκήσεως εφέσεως και ήμασταν μεταξύ 30 και 60.000 ευρώ, θα πήγαινε στο μονομελές, στο πολυμελές πρωτοδικείο. Αντίθετες εφέσεις, κάτι σε αυτής αποφάσεως, σε διαφορετικά δικαστήρια. Θα λέγαμε διάσπαση της ένομης σχέσης της δίκης και βεβαίως αδυναμία ενιαίας κρίσεως, αδυναμία συνεκδικάσεως των εφέσεων που προσβάλλουν την ίδια απόφαση. Θα έλεγα λοιπόν ότι με βάση το τελεολογικό αυτό επιχείρημα θα πρέπει και για το ζήτημα αυτό να αποβεί κρίσιμος ο χρόνος εκδόσεως της αποφάσεως και όχι ο χρόνος εκδόσεως του ενδίκου μέσου. Βεβαίως είναι θέματα τα οποία είναι ανοιχτά, είναι η άποψή μας, η προσωπική μας άποψη, η θεωρητική μας άποψη και βεβαίως αναμένουμε ενδιαφέρον και την νομολογία και την περαιτέρω επιστημονική συζήτηση. Ευχαριστώ ιδιαιτέρως για την προσοχή σας. Κύριε Καθηγητά, ευχαριστούμε θερμά για την αναλυτικότατη εισήγηση, ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα, και θα μου επιτρέψετε να πω ότι, όπως θα διαπιστώσατε κι εσείς, κατά τη διάρκεια της εισήγησής σας υπήρχε σχολιασμός και ζωηρός διάλογος τόσο από τους εκλεκτούς συναδέλφους όσο και από τους αξιότιμους κύριους δικαστικούς λειτουργούς, πράγμα που αποδεικνύει ότι όχι απλά αναλύσατε ενδελεχώς το θέμα το οποίο είχατε αναλάβει, αλλά παράλληλα θα υπάρξουν σίγουρα και ερωτήσεις που θα δούμε στο τέλος της συζήτησης. Το λόγο έχει ο διδάκτορας νομικής και δικηγόρος Λάρισος, ο Παναγιώτης Χριστοδούλου, ειδικές διαδικασίες, ασφαλιστικά μέτρα και εκούσια δικαιοδοσία. Ο Άγης, επειδή το γνωρίζουμε και εμείς λίγο παραπάνω, φημίζεται για το χειρουργικό τρόπο με τον οποίο κάνει τις εισηγήσεις του, οπότε θα μας κρατήσει εντονότατο το ενδιαφέρον του, ώστε να μας δώσει τη γέφυρα για τις ερωτήσεις και τον διάλογο στο τέλος. Βασίλη, σε ευχαριστώ θερμά. Θα ήθελα με τη σειρά μου να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο του Δικηγορικού Συλλόγου μας, τον πρόεδρό του, τον κύριο Τσάτσαρο, για την προβολή διοργάνωσης της σημερινής εκδήλωσης και βέβαια για την τιμητική πρόσκληση που μου απίφθινε να συμμετάσχω σε αυτή. Όπως διαπιστώσαμε και από τις τοποθετήσεις των αγαπητών καθηγητών, ο 52-21-25 εντάσσεται κατά τη ρητή διατύπωση του ίδιου του νομοθέτη σε ένα ευρύτερο εγχείρημα επιτάχυνσης απονομής της δικαιοσύνης, βελτίωσης της ποιότητας των παρεχόμενων δικαστικών υπηρεσιών και ενίσχυσης της πρόσβασης των πολιτών στη δικαιοσύνη. Οι διακηρύξεις αυτές θα υλοποιηθούν ιδίως μέσω της αξιοποίησης των νέων τεχνολογιών, ώστε τελικώς να ενδυναμωθεί η εμπέδωση των πολιτών προς αυτήν. Εδώ σας παραπέμπω ενδεικτικά στην περίπτωση του ηλεκτρονικού φακέλου της υπόθεσης, καθώς και στην ενδιαφέρουσα, τουλάχιστον από πλευράς διατυπώσεως, επιτρέψτε μου, νέα έκτη παράγραφου του 119, σχετικά με τη δυνατότητα αξιοποίησης τεχνολογίας για την εξαποστάσεως πραγματοποίηση κάθε διαδικαστικής πράξεως, σε οποιοδήποτε στάδιο της δίκης και μέχρι την έκδοση αμετάκλητης απόφασης. Ωστόσο, η ρητορική αυτή νομοθέτη δεν μπορεί να αποσπαστεί από το ευρύτερο ιστορικό πλαίσιο της εξέλιξης πολιτικής δικονομίας κατά την τελευταία ιδίως δεκαετία. Από την έναρξη ισχύως του 43-35 του 2015 και εν συνεχεία του 48-42 του 2021, όπως σίγουρα θυμόμαστε όλοι, η πολιτική δίκη χαρακτηρίζεται από μια διαρκή και εντατική νομοθετική κινητικότητα, η οποία ανεξαρτήτως των επιμέρους προθέσεων εκδηλώνεται με αλλεπάλληλες παρεμβάσεις στον δικονομικό νόμο. Η συνεχής αυτή αναμόρφωση, αν και αποσκοπεί προεχόντως τη βελτίωση της αποτελεσματικότητας της δίκης, προκαλεί αναπόφευκτα φαινόμενα ανασφάλειας δικαίου και αναδεικνύει προβλήματα διαχρονικού δικαίου, ακούσαμε τον καθηγητή κύριο Τσικρικά, τα οποία συχνά προηγούνται χρονικά της εμπέδωσης και αφομοίωσης, θα έλεγα, της προηγούμενης μεταρρύθμισης. Η διάκριση μεταξύ τακτικής και ειδικών διαδικασιών είναι σε όλοι μας γνωστή. Στο πεδίο των ειδικών διαδικασιών υπάγονται με ειδική νομοθετική πρόβλεψη ορισμένες κατηγορίες διαφορών, οι οποίες εκφεύγουν τόσο της τακτικής διαδικασίας όσο και των ρυθμίσεων για τις μικροδιαφορές, τη λογοδοσία και τη διανομή, οι οποίες δεν συνιστούν ειδικές διαδικασίες. Θεμελιώδης παραμένει και πάλι η διάταξη του 591, η οποία αποτυπώνει τη γενική διαδικαστική φυσιογνωμία των ειδικών διαδικασιών.
Στο πεδίο των γενικών διατάξεων και ειδικότερα στο ζήτημα υλικής αρμοδιότητας, αξίζει να επισημανθεί η τροποποίηση της περιπτώσεως 10 του άρθρου 16 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Με τη ρύθμιση αυτή πάγονται πλέον στην εξαιρετική αρμοδιότητα του μονομελούς πρωτοδικείου και οι διαφορές που αφορούν τις αμοιβές πιστοποιημένων εκτιμητών, οι οποίοι προσλαμβάνονται από δικαστικό επιμελητή για την εκτίμηση της αξίας των κατασχεθέντων πραγμάτων. Περνώντας την άσκηση της αγωγής επί διαφορών που εκδικάζονται κατά τις ειδικές διαδικασίες, υπενθυμίζεται ότι και στο πεδίο αυτό η αγωγή ασκείται με κατάθεση και επίδοση ως σύνθετη διαδικαστική πράξη κατά το 2015. Η διαδικαστική πράξη ολοκληρώνεται με την κατάθεση και την επίδοση αντιγράφου της αγωγής. Στις ειδικές διαδικασίες όμως, όπου η υπόθεση εκδικάζεται σε μία και μόνη συζήτηση, ο χρόνος επίδοσης αγωγής και συνακόλουθα ο χρόνος κλήτευσης προσδιορίζονται σε συνάρτηση με τη δικάσιμο σύμφωνα με την πρώτη παράγραφο του 591. Στο σημείο αυτό, 52-21 του 25 και φυσικά οι μεταγενέστερες μεταρρυθμίσεις δεν επέφεραν καμία τροποποίηση. Στις ειδικές διαδικασίες διατηρείται και μετά τον 52-21 η προθεσμία κλήτευσης των 30 ημερών για αναγόμενο με διαμονή στην Ελλάδα και 60 ημερών για αναγόμενο με άγνωστη διαμονή ή διαμονή στο εξωτερικό. Η προθεσμία αυτή υπολογίζεται πριν από τη συζήτηση της αγωγής και όχι από την κατάθεσή της, σύμφωνα με το 591 παράγραφος 1 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Η ρύθμιση αυτή επιβεβαιώνεται και από τη διατύπωση της νέας δεύτερης παραγράφου του 215, όπως ισχύει μετά τον 52-21, όπου η γενική προθεσμία επίδοσης αγωγής τελεί υπό την ρητή επιφύλαξη αν δεν ορίζεται άλλος. Εφόσον όμως για τις ειδικές διαδικασίες ορίζεται άλλος στο 591, οι προθεσμίες κλήτευσης του άρθρου αυτού διατηρούνται παράλληλα προς τη ρύθμιση της τακτικής διαδικασίας. Εδώ, για όποιον έχει έτσι, κύριε καθηγητά, και λίγο δογματικό τώρα, δογματικές ανησυχίες, μπορεί να δει λίγο στην τελευταία έκδοση του εγχειριδίου του καθηγητή του κ. Νίκα, στην σελίδα 450 υποστηρίζεται διαφορετική θέση. Μέχρι και την ψήφιση του 52-21-25, ο Κώδικας Πολιτικής Δικονομίας περιείχε δύο διαφορετικές ρυθμίσεις ως προς την ένομη συνέπεια της μη νομότυπης άσκησης αγωγής. Στην τακτική διαδικασία, κατά το 2.15.2, η μη επίδοση ή η εκπρόθεσμη επίδοση της αγωγής συνεπαγόταν ότι αυτή θεωρείται ως μια σκηθίσα. Αντιθέτως, στις ειδικές διαδικασίες, κατά το 591 παράγραφος 1, η χωρίς αντίρρηση παράσταση του εναγωμένου στη συζήτηση της αγωγής θεράπευε το ελάττωμα της μη νομότυπης άσκησής της. Με συγχωρείτε. Η διάκριση αυτή έρεται με τον 52-21-25. Με την απάλληψη της φράσης στην περίπτωση του άρθρου 237 από το 2.15.2 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, ο κανόνας περί των συνεπειών της μη νομότυπης άσκησης αγωγής γενικεύεται και καταλαμβάνει από 1η-1η-26 όλα τα ένδικα βοηθήματα της αμφισβητούμενης δικαιοδοσίας, άρα και τις αγωγές που εκδικάζονται κατά τις ειδικές διαδικασίες των 591 και επόμενα του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας. Συνεπώς, και στις ειδικές διαδικασίες, η χωρίς αντίρρηση παράσταση του εναγωμένου δεν θεραπεύει πλέον τη μη επίδοση, την εκπρόθεσμη επίδοση ή τη μη νόμιμη επίδοση της αγωγής, η οποία και στην περίπτωση αυτή θα θεωρείται ως μία σκηθίσα. Σημειώνεται πάντως ότι το 271 παράγραφος 2, το οποίο ρυθμίζει τις συνέπειες της ερημοδικίας του αναγωμένου, εξακολουθεί να παραπέμπει ρητά στις περιπτώσεις των άρθρων 237 και 238 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, δηλαδή στην τακτική διαδικασία. Η διάταξη αυτή δεν τροποποιήθηκε με το 52-21, γεγονός που δημιουργεί μια νομοτεχνικής φύσεως, εν πάση περιπτώσει, ασυμμετρία, χωρίς πάντως να αναιρείται η βασική κατεύθυνση της μεταρρύθμισης. Στο ίδιο πνεύμα κινείται και η τροποποίηση του 591 παράγραφος 4. Πλέον το δικαστήριο, εφόσον το κρίνει αναγκαίο, διατάσσει αυτοψία ή πραγματογνωμοσύνη με ανάλογη εφαρμογή των σχετικών ρυθμίσεων της τακτικής διαδικασίας και ειδικότερα των παραγράφων 5 και 8 του 237. Με την επιλογή αυτή, ο δικονομικός νομοθέτης επιδιώκει ενιαίο τρόπο ρύθμισης και διενέργειας της αυτοψίας και της πραγματογνωμοσύνης. Ως προς την άσκηση ανταγωγής πρόσθετων λόγων εφέσεως ή αναψηλαφήσεως καθώς και αντεφέσεως, η πρώτη παράγραφος του 591 προβλέπει για όλες τις ειδικές διαδικασίες ότι αυτές ασκούνται με ποινία παραδέκτου με ιδιαίτερο δικόγραφο και όχι με τις προτάσεις.
το δικόγραφο κατατίθεται στη γραμματεία του δικαστηρίου στο οποίο απευθύνεται και επιδίδεται στον αντίδικο τουλάχιστον 8 ημέρες πριν από τη συζήτηση της εφέσεως. Στο πεδίο αυτό εντάσσεται και νεότερη παρέμβαση του νομοθέτη και αφορά στις οικογενειακές διαφορές. Ειδικότερα με την τροποποίηση της περιπτώσεως Β, της παραγράφου 3 του 592, υπάγονται ρητός πλέον στις οικογενειακές διαφορές και οι διαφορές που αφορούν τη μεταρρύθμιση δικαστικών αποφάσεων σχετικών με τη γονική μέριμνα, κατά το άρθρο 1536 του Αστικού Κώδικα. Περαιτέρω, με την προσθήκη της παραγράφου 2 στο 593, εισάγεται ειδικότερη ρύθμιση για τις εν λόγω διαφορές, κατά την οποία αυτές εισάγονται προς εκδίκαση αποκλειστικώς με ιδιαίτερο δικόγραφο και δικάζονται κατά προτεραιότητα. Όπως όλοι μας γνωρίζουμε, ιδιαίτερη σημασίας είναι η μεταρρύθμιση που εισήχθη με τον 5221 ως προς την αρμοδιότητα έκδοση διαταγών πληρωμής και απόδοσης μισθείου, η οποία μεταφέρεται από τα δικαστήρια στους δικηγόρους. Η επιλογή αυτή εντάσσεται στη γενικότερη κατεύθυνση επιτάχυνσης απονομής δικαιοσύνης, ιδίως στο πεδίο της ίσπραξης ανεξόφλητων απαιτήσεων και αποσκοπεί στην αποσυμφόρηση των πολιτικών δικαστηρίων από μεγάλο αριθμό υποθέσεων διαταγών πληρωμής μέσω της αξιοποίησης της οργανωτικής υποδομής των δικηγορικών συλλόγων. Η ρύθμιση καταλαμβάνει αιτήσεις που υποβάλλονται από 1η Μαΐου και εφ' εξής, πρακτικά δε από 4 Μαΐου. Σε εκτέλεση της ρύθμισης αυτής, το 626 παράγραφος 4 προβλέπει ότι με απόφαση του Υπουργού Δικαιοσύνης καθορίζονται οι προϋποθέσεις και τα ειδικά προσόντα των δικηγόρων που ορίζονται για την έκδοση των διαταγών πληρωμής, καθώς και ο τρόπος κατάθεσης των σχετικών αιτήσεων. Η προβλεπόμενη υπουργική απόφαση, όπως όλοι γνωρίζουμε, εκδόθηκε 11 Τρίτου του 2026, 17-2-25, οπότε αναδεικνύονται τα βασικά χαρακτηριστικά του νέου συστήματος. Κατά το άρθρο 1, καταρτίζονται κατάλογοι δικηγόρων πρωτοδικείο και οριοθετείται ο κύκλος των δικηγόρων που δύναται να ενταχθούν σε αυτούς. Η ανάθεση γίνεται με αντικειμενική σειρά, χωρίς δυνατότητα επιλογής από τους διαδίκους. Ο δικηγόρος υποχρεούται να εκδώσει τη διαταγή εντός προθεσμίας 20 ημερών από την ανάθεση, τηρώντας ταυτοχρόνως υποχρέωση αποχής σε περίπτωση συγκρούσεως συμφερόντων. Η τήρηση των υποχρεώσεων αυτών ελέγχεται από εποπτικές επιτροπές, ενώ σε περίπτωση μη συμμόρφωσης προβλέπεται διαγραφή από τον κατάλογο. Η αποσημείωση δε του δικηγόρου καταβάλλεται μέσω του οικείου δικηγορικού συλλόγου και όχι απευθείας από τον ετούντα. Η αίτηση για την έκδοση διαταγής πρέπει να περιέχει τα στοιχεία προβλέπονται στο 117, 118 και στο 119 παράγραφος 1 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, καθώς φυσικά και σαφές αίτημα για την έκδοση της διαταγής. Πρέπει να προσδιορίζεται η απέτηση και το ακριβές ποσό των χρημάτων ή των χρεογράφων μαζί με τους τυχόν οφειλόμενους τόκους. Επιπλέον, στην αίτηση αναφέρονται και επισυνάπτονται όλα τα έγγραφα από τα οποία προκύπτουν η απέτηση και το ύψος της. Κατά τα λοιπά, η διαδικασία ακολουθεί το ίδιο πλαίσιο με εκείνο που ίσχυε όταν η διαταγή πληρωμής εκδίδεται από το δικαστή. Να σημειώσουμε δε ότι με μόλις χθεσινή αλλαγή στο 625 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, το τελευταίο εδάφιο του οποίου έλεγε ότι ο αρμόδιος δικηγόρος ορίζεται με πράξη του οικείου δικηγορικού συλλόγου που μπορεί να εκδίδεται και ηλεκτρονικά, πλέον ο αρμόδιος δικηγόρος ορίζεται από τη γραμματεία του δικαστηρίου, στο οποίο δοσηδικεί η διαφορά, από κατάλογο που καταρτίζει και διαβιβάζει πριν από την έναρξη κάθε δικαστικού έτους στη γραμματεία του δικαστηρίου ο δικηγορικός σύλλογος. Για την επιλογή του αρμόδιου δικηγόρου, ο γραμματέας του δικαστηρίου τηρεί τη σειρά του καταλόγου του δικηγορικού συλλόγου. Είδατε πόσο update σας έχω, έτσι. Λοιπόν, στο ίδιο πλαίσιο ανακύπτει και ένα δογματικό, θα έλεγα, ζήτημα σε σχέση με τον εκτελεστό χαρακτήρα της διαταγής πληρωμής. Το νέο 631 χαρακτηρίζει τη διαταγή πληρωμής ως εκτελεστό τίτλο. Προβλέπει όμως ταυτόχρονα ότι αυτή καθίσταται εκτελεστή μετά την περιαφή της με τον εκτελεστήριο τύπο. Νομίζω στη ρύθμιση διακρίνεται μια ενοιολογική αστοχία, καθώς η περιαφή
με τον εκτελεστήριο τύπο προϋποθέτει ήδη την ύπαρξη εκτελεστού τίτλου και δεν τον δημιουργεί. Με αποτέλεσμα, νομίζω, να συγχέεται η ιδιότητα του εκτελεστού τίτλου με την διαδικαστική πράξη που επιτρέπει την εκτέλεσή του. Στο σύστημα προστασίας κατά της διαταγής πληρωμής προβλέπονται, όπως είναι γνωστό, δύο ανακοπές. Η ανακοπή του 632 μετά την πρώτη επίδοση της διαταγής και η ανακοπή του 633 μετά τη δεύτερη επίδοση, εφόσον δεν έχει ασκηθεί η πρώτη. Μέχρι σήμερα, στην περίπτωση της ανακοπής του 633, δεν προβλεπόταν δυνατότητα αναστολής, ρύθμιση που είχε καταργηθεί ρητά είτε τον 48-42 του 21. Με το νέο άρθρο 633 εισάγεται πλέον δυνατότητα αναστολής και επί της ανακοπής αυτής, τόσο στον πρώτο όσο και στον δεύτερο βαθμό, χωρίς ειδικότερο περιορισμό. Παράλληλα προβλέπεται ότι η ανακοπή του 633 μπορεί να ασκηθεί και πριν από την δεύτερη επίδοση της διαταγής πληρωμής. Έτσι, το δικαίωμα ανακοπής εκτείνεται σε ολόκληρο το χρονικό διάστημα από την πρώτη επίδοση μέχρι και την λήξη της 15ήμερης προθεσμίας του 633. Περαιτέρω, με το άρθρο 29 του νόμου 5264 του 25 τροποποιείται η τρίτη παράγραφος του 632 και πλέον η αίτηση αναστολής δεν απευθύνεται στον δικαστή που εξέδωσε τη διαταγή πληρωμής, αλλά στο δικαστήριο της περιφέρειας του πρωτοδικείου, στο οποίο δοσηδικεί η διαφορά. Προφανώς η ρύθμιση αυτή προσαρμόζει το σύστημα στην έκδοση της διαταγής από τους δικηγόρους. Πέραν της μεταβίβασης της αρμοδιότητας της έκδοσης και των διαταγών απόδοση μισθείου στους δικηγόρους, ο 5221 του 25 προβαίνει και σε ουσιαστική διεύρυνση του πεδίου εφαρμογής τους, ώστε να καταλαμβάνει πλέον και την παρά τη λήξη της μίσθωσης αντισυμβατική κατακράτηση του μισθού από το μισθωτή. Παράλληλα, ο νομοθέτης προβλέπει ένα μεταβατικό χρονικό πλαίσιο μέχρι την αποβολή με σκοπό την κατά το δυνατόν ομαλότερη μετεγκατάσταση του μισθωτή. Στο νέο 637 καθορίζονται ειδικές προϋποθέσεις έκδοσης της διαταγής απόδοσης μισθείου. Στην περίπτωση λήξης μίσθωσης ορισμένου χρόνου, απαιτείται προηγούμενη εξώδικη όχληση του εκμισθωτή τουλάχιστον 3 μήνες πριν από τη λήξη της μίσθωσης, ενώ η αίτηση για την έκδοση της διαταγής μπορεί να υποβληθεί μόνον μετά τη λήξη αυτής. Βέβαια, ακούσαμε και άλλα πράγματα στα σεμινάρια. Ο καθένας μπορεί αυτό να το εκτιμήσει. Η αποβολή του μισθωτή χωρεί μετά την παρέλευση 2 μηνών από την επίδοση της διαταγής. Στην περίπτωση καταγγελίας και λήξης μίσθωσης αορίστου χρόνου, ο εκμισθωτής οφείλει να επιδώσει εξώδικη καταγγελία σύμφωνα με το 609 του αστικού κώδικα. Το ίδιο εξώδικο μπορεί να καλύψει και την τρίμηνη προμήνυση του 637, ώστε από την επίδοσή του να αρχίσει να τρέχει τόσο η προθεσμία καταγγελίας, όσο και η τρίμηνη προθεσμία πριν από την έκδοση της διαταγής. Η αίτηση για την έκδοση της διαταγής μπορεί να υποβληθεί μετά τη λήξη προθεσμίας καταγγελίας. Η δε επίδοσή της πρέπει να λάβει χώρα με τη συμπλήρωση 3 μηνών από την επίδοση καταγγελίας. Η αναγκαστική εκτέλεση επισπεύδεται μόνον εφόσον ο μισθωτής δεν αποχωρήσει εκουσίως εντός της δίμηνης νόμιμης αναστολής. Ως προς την άμυνα του μισθωτή, η προθεσμία των 15 εργάσιμων ημερών για την άσκηση ανακοπής κατά το 642 του παρέχει τη δυνατότητα προβολής αντιρρήσεων κατά της διαταγής πριν από την επίσπευση της αναγκαστικής εκτελέσεως. Κατά τη διάρκεια της δίμηνης νόμιμης αναστολής, είναι δυνατή η χωρίς αναστολής κατά το 643 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, εφόσον, πλησιάζοντας η λήξη της αναστολής και υπό την απειλή άμεσης εκτέλεσης, εκκρεμεί ακόμη η απόφαση επί της ανακοπής και συντρέχουν οι λοιπές νόμιμες προϋποθέσεις. Περνώντας στο πεδίο των ασφαλιστικών μέτρων, η υποβολή της αίτησης ασφαλιστικών κατά τη ζήτηση κύριας υπόθεσης γίνεται πλέον και προφορικά. Νέα παράγραφος 5 του 686. Στην μέχρι πρότινος μορφή του, η παράγραφος 5 όριζε ότι η υποβολή του αιτήματος κατά τη συζήτηση κύριας υπόθεσης μπορεί να γίνει και με τις προτάσεις. Αυτό προβλεπόταν σε όλες τις μορφές του 686-5 από την εισαγωγή του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, με εξαίρεση τις υποθέσεις του ειρηνοδικείου. Στο βαθμό που η νέα διατύπωση μπορεί να οδηγήσει στο να γίνει δεκτό ότι τέτοιο αίτημα δεν μπορεί να υποβληθεί με τις προτάσεις,
η νέα ρύθμιση φαίνεται να μην λαμβάνει υπόψη τον τρόπο λειτουργίας της νέας τακτικής, στην οποία η συζήτηση είναι τυπική. Η δε υποβολή έτσι ασφαλιστικών και προφορικά αδιακρίτως και χωρίς τούτο να έχει περιληφθεί ως έτοιμα στις προτάσεις, ενέχει σοβαρό κίνδυνο ευνηδιασμού του αντιδίκου, ιδίως υποθέσεις τακτικής διαδικασίας. Στη νέα πρώτη παράγραφο του 722 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας εισάγεται ειδική και αναλυτική ρύθμιση για τον εκπληστηριασμό κινητών ή ακινήτων χωρίς προηγούμενη κατάσχεση, όταν έχει προηγηθεί συντηρητική κατάσχεση και εν τω μεταξύ ο δανειστής έχει εφοδιαστεί με εκτελεστό τίτλο. Με τη ρύθμιση αυτή ο νομοθέτης επιδιώκει να αποσαφηνίσει τη μετάβαση από τη φάση της συντηρητικής κατασχέσεως στη φάση της αναγκαστικής εκτελέσεως. Η παρέμβαση αυτή έρχεται να καλύψει ένα υπαρκτό πρακτικό κενό του προισχύσαντος δικαίου, αν και αναγνωριζόταν καταρχήν η δυνατότητα εκτέλεσης χωρίς νέα κατάσχεση, δεν ρυθμίζονταν με σαφήνεια τα επιμέρους στάδια της διαδικασίας. Το αποτέλεσμα ήταν ανασφάλεια δικαίου, την οποία η νέα διάταξη επιχειρεί να θεραπεύσει. Τέλος, καταργείται το 732α του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, το οποίο ίσχυσε περίπου για 3 χρόνια και προέβλεπε προθεσμία άσκησης αγωγής για την κύρια υπόθεση σε περίπτωση προσωρινής ρύθμισης κατάστασης. Με την κατάργηση αυτή, μετά την έκδοση απόφασης ασφαλιστικών περί προσωρινής ρύθμισης, δεν υφίσταται πλέον εκ του νόμου υποχρέωση άσκησης κύριας αγωγής εντός ορισμένης προθεσμίας. Περνάω στο πεδίο της εκούσιας δικαιοδοσίας. Στο τροποποιηθέν 740 παράγραφος 1 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας αποτυπώνεται ρητά ο διαχωρισμός μεταξύ του μονομελούς πρωτοδικείου και του δικαστή του μονομελούς πρωτοδικείου ως αυτοτελών δικαιοδοτικών οργάνων. Στο πλαίσιο αυτό, τροποποιείται και η παράγραφος 3, προκειμένου να απαλληφθούν από αυτή οι περιπτώσεις του διορισμού πραγματογνώμονα, της εξέτασης των σφραγίδων και της απογραφής, διότι πλέον απονέμονται στο δικαστή του μονομελούς πρωτοδικείου με έκδοση επ' αυτών διαταγής και όχι αποφάσεως. Στο σημείο αυτό να υπενθυμίσω και την παλιά διχογνωμία σχετικά με το εάν η διάταξη, για παράδειγμα, του ρυθμιστικού μέτρου της φράγης του 826 υλοποιούταν με απόφαση του ειρηνοδίκη ή με διαταγή. Διάκριση που δεν στερούταν σκοπιμότητας σε σχέση με τη δυνατότητα ασκήσεως ενδίκων μέσων. Πλέον, υπό το νέο καθεστώς, τέτοια ζητήματα δεν δημιουργούνται, καθώς η διαταγή του δικαστή, το είπε και ο καθηγητής Δελικοστόπουλος, δεν υπόκειται σε ένδικα μέσα, μπορεί βέβαια κατά αυτής να ασκηθεί ανακοπή κατά την 5η παράγραφο του 740. Στην καθήλυνα αρμοδιότητα του πολυμελούς πρωτοδικείου παραμένει η υπόθεση της ιατρικός υποβοηθούμενης αναπαραγωγής και της άδειας για μεταθανάτια τεχνητή γονιμοποίηση. Περαιτέρω, με την τροποποίηση του 754, ενοποιούνται οι συνέπειες της ερημοδικίας, είτε αυτή εντοπίζεται στην πλευρά του ετούντος, του καθού η αίτηση, του τρίτου κλητευθέντος ή του παρεμβάντος. Η συζήτηση προχωρεί και το δικαστήριο εξετάζει την υπόθεση στην ουσία. Παράλληλα, απαλήφεται η ρύθμιση που αφορά στην περίπτωση που κατά την εκφώνηση υποθέσεως, στην ορισμένη για τη συζήτηση της αίτησης δικάσιμο, δεν εμφανιστούν οι διάδικοι ή εμφανιστούν και δεν λάβουν μέρος κανονικά στη συζήτηση, οπότε και η συζήτηση ματαιώνεται, διότι η συνέπεια αυτή προβλέπεται στην πρώτη παράγραφο του 260, διάταξη που εφαρμόζεται και στη διαδικασία της εκούσιας δικαιοδοσίας. Επιτρέψτε μου να σταθώ λιγάκι τώρα στα της νομιμοποιήσεως. Όπως είναι γνωστό, στο πεδίο της εκούσιας δικαιοδοσίας, η ιδιότητα του διαδίκου προσλαμβάνεται δια της τυπικής συμμετοχής στη διαδικασία με έναν από τους τρόπους που ορίζει ο νόμος. Υποβολή αίτησης από τον ετούντα, κλήτευση προσώπου κατόπιν διαταγής του δικαστή κατά την τρίτη παράγραφο του 748, κατόπιν προς επίκληση με πρωτοβουλία του διαδίκου ή αυτεπάγγελτο από το δικαστήριο κατά το 753. Με τις τροποποιήσεις που επέρχονται στα άρθρα 761, 762, 767 και 769 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, ορίζεται διαφορετικά η νομιμοποίηση στην άσκηση ενδίκων μέσων. Στους ενεργητικά νομιμοποιούμενους για την άσκηση έφεσης, αναψηλάφισης και ανέρεσης, προστίθενται και εκείνοι που κλητεύθηκαν κατ' επιταγή του νόμου, εκείνοι που άσκησαν κύρια και πρόσθετη παρέμβαση, καθώς και εκείνοι που προσεπικλήθηκαν στη δίκη. Συνεχίζουμε την προσωρινή διαταγή. Στον 781 παράγραφος 1 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας προβλέπεται ότι το δικαστήριο που δικάζει την αίτηση μπορεί από την κατάθεσή της
και σε οποιοδήποτε στάδιο της διαδικασίας, ύστερα από σχετικό αίτημα υποβαλλόμενο και αυτοτελώς ή και αυτεπαγγέλτος, να εκδώσει προσωρινή διαταγή, με την οποία διατάσσει τα αναγκαία ασφαλιστικά μέτρα έως την έκδοση της απόφασής του, για να εξασφαλιστεί ή να ρυθμιστεί η κατάσταση. Όταν η προσωρινή διαταγή εκδίδεται κατά τη συζήτηση, καταχωρίζεται στα πρακτικά. Άρα, προσωρινή διαταγή χωρεί ήδη από την κατάθεση της αίτησης και με αυτοτελές δικόγραφο και όχι μόνον όταν υπάρχει στάδιο της διαδικασίας, δηλαδή συζήτηση. Αλλαγή έχουμε και στην περίπτωση διορισμού πραγματογνώμονα. Με το νέο 794, η λειτουργική αρμοδιότητα για το διορισμό, αντικατάσταση και πάυση πραγματογνωμόνων μεταφέρεται στο δικαστή του μονομελούς πρωτοδικείου της περιφέρειας όπου πρόκειται να διεξαχθεί πραγματογνωμοσύνη, ο οποίος εκδίδει σχετική διαταγή. Περαιτέρω, το 778 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας, υπό τον νέο τίτλο «Δεδικασμένο στην εκούσια δικαιοδοσία», προβλέπει ότι αν στις υποθέσεις που αναφέρονται στο 739 γίνει δεκτή ή απορριφθεί με οριστική απόφαση αίτηση, είναι απαράδεκτη νέα αίτηση των διαδίκων για το ίδιο αντικείμενο κατά τη διαδικασία των άρθρων 741 έως 781. Σύμφωνα με την οικία αιτιολογική έκθεση, στη νέα ρύθμιση ορίζεται πλέον ρητά ότι στις υποθέσεις εκούσιας δικαιοδοσίας είναι απαράδεκτη νέα αίτηση των διαδίκων για το ίδιο αντικείμενο, κατά τροποποίηση της προισχύουσας ρύθμισης που προέβλεπε σχετικώς ότι δεν ήταν δυνατόν να συζητηθεί νέα αίτηση. Και εφόσον είμαστε εντός χρόνου, και λίγα λόγια για θέματα κληρονομικού δικαίου. Δεν θα τα λύσουμε βέβαια όλα, θα κάνουμε μια προσπάθεια. Έτσι, λοιπόν. Ο 52-21-25 τροποποίησε και τα άρθρα 807, 808, 808α και 828 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας αναφορικά με την δημοσίευση των διαθηκών και δι αναφορικά με την αρμοδιότητα και τη διαδικασία δημοσίευσης διαθήκης από συμβολογράφους, καθώς και την κήρυξη ιδιόγραφης διαθήκης ως κυρίας και την σφράγιση πραγμάτων. Με τις νέες ρυθμίσεις αντικαταστάθηκε η πρώτη παράγραφος του 807 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας και ανέθεσε την αρμοδιότητα προς δημοσίευση διαθήκης αποκλειστικά και όχι συντρεχόντως με άλλη αρχή, στους συμβολογράφους, αποσκοπώντας την ταχύτερη ολοκλήρωση της διαδικασίας. Με την τροποποίηση του 808 του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας επιχειρείται, πάλι σύμφωνα με την αιτιολογική έκθεση, η δημιουργία ενός ευέλικτου συστήματος δημοσίευσης διαθήκης. Προβλέπεται λοιπόν για πρώτη φορά η δημιουργία ειδικής πλατφόρμας Μητρώου Διαθηκών, στην οποία και θα δημοσιεύεται από το συμβολογράφο που δημοσιεύει τη διαθήκη, το πρακτικό δημοσίευσης, και την οποία θα διαχειρίζεται ο Συμβολογραφικός Σύλλογος με στόχο την επίσπευση του χρόνου δημοσίευσης, την αποσυμφόρηση φυσικά των δικαστηρίων και τη μείωση του φόρτου εργασίας των δικαστικών υπαλλήλων. Η κήρυξη ιδιόγραφης διαθήκης ως κυρίας τροποποιήθηκε επίσης με το άρθρο 89 του 52-21-25. Προβλέπεται διαδικασία κήρυξης με πράξη συμβολογράφου, σε εναρμόνιση και με τη δημοσίευση διαθήκης από αυτόν, και ρυθμίζεται πλέον στο 808α του Κώδικα Πολιτικής Δικονομίας με ισχύ σύμφωνα με την παράγραφο 4 του 168 του ιδίου νόμου από 1η Ενδεκάτου 25. Κλείνοντας, ο 52-21-25 μετέθεσε την αρμοδιότητα της φράγησης, της αποσφράγησης και της απογραφής από τους συμβολογράφους στους δικαστικούς επιμελητές ως κλάδο κατάλληλο και με συνάφεια καθηκόντων προς το σκοπό επιτάχυνσης της σχετικής διαδικασίας. Κλείνοντας, για να μην σας κουράσω περαιτέρω, ο 52-21-25 κινείται κατά την διακηρυκτική του βάση στην κατεύθυνση της επιτάχυνσης και της λειτουργικής βελτίωσης της πολιτικής δίκης, στόχο θεσμικά εύλογο. Εκείνο που τίθεται υπό κρίση δεν είναι η επιδίωξη, αλλά ο τρόπος υλοποίησής της. Η εμπειρία των τελευταίων ετών δείχνει ότι η διαρκής τροποποίηση της πολιτικής δικονομίας, χωρίς παράλληλη ενίσχυση των υλικών και οργανωτικών προϋποθέσεων του δικαιοδοτικού έργου, δεν αρκεί για να επιφέρει ουσιαστική μεταβολή. Υπό το πρίσμα αυτό, οι ρυθμίσεις του 52-21 και όσες ακολουθούν και θα ακολουθήσουν, θα κριθούν τελικώς από τη συνολική τους συστηματική ένταξη στο δικονομικό πλαίσιο και όχι
από την διακηρυκτική του στοχοθεσία. Σας ευχαριστώ και ελπίζω να μην σας κούρασα. Ευχαριστούμε θερμά τον συνάδελφο Παναγή Χριστοδούλου. Όταν καλείται κάποιος να σχολιάσει συναδέλφους, ελοχεύει ο κίνδυνος να θεωρηθεί υποκειμενικός, ιδίως αν κάποιος ασχολείται με τα συνδικαλιστικά του συλλόγου ή των συλλόγων. Όμως, μια και βρισκόμαστε σε ουδέτερο χρόνο εκλογικά, γιατί είχαμε μόλις πριν λίγους μήνες, θα με επιτρέψει, Σάγη, να πω ότι και η σημερινή σου εισήγηση αποδεικνύει την επιστημοσύνη που σου χαρακτηρίζει και η οποία συνδυάζεται από μια έμφυτη ευπρέπεια. Με αυτή την εισήγηση τελειώσαμε με τις κύριες εισηγήσεις. Προχωράμε στην διαδικασία των ερωτήσεων. Θα ανοίξουμε έναν κατάλογο ερωτήσεων και τοποθετήσεων. Απλά θερμή παράκληση, επειδή είναι η ώρα περασμένη, οι αξιότιμοι ομιλητές μας έχουν ταξιδέψει ήδη για να βρίσκονται μαζί μας, να είμαστε όσο δυνατόν πιο σύντομοι. Ας εκδηλώσουν ενδιαφέρον όσοι θέλουν και σιγά σιγά να πάρουν το λόγο. Αν σας κάλυψαν σε όλα, μπορούν να κάνουν μια άλλη... Ναι. Παρακαλώ, κυρία Πρόεδρε. Μισό λεπτό να σας φέρουμε το μικρόφωνο, κυρία Πρόεδρε. Όχι, το θέλουμε και για λόγους βιντεοσκόπησης. Γεια σας. Μία ερώτηση για τον καθηγητή κύριο Δηλικοστόπουλο θα ήθελα να κάνω. Η Αργύρια Δρομάχη, μη πρωτοδίκησο από το Πρωτοδικείο Λάρισσας. Για την έννοια της διάταξης, λίγο κύριε καθηγητά, για την οποία τόσος λόγος έχει γίνει, σε επίπεδο δικαστικό εμάς μας έχει δυσκολέψει πάρα πολύ, δεν ξέρω, τουλάχιστον εμένα, λόγω της ελλείψεως αιτιολογίας. Καταρχήν είχαμε πρόβλημα, εγώ, ως προς την μορφή που θα πρέπει να έχει διάταξη. Ακολουθήθηκε η μορφή απόφασης, αλλάξαμε άποψη, την κάναμε πιο συνοπτική. Τέλος πάντων, καταλήξαμε σε μια μορφοποίηση της διάταξης, η οποία δεν είναι σαν την απόφαση, απλά πιο συνοπτική. Το ζήτημα τώρα είναι το εξής. Έχουμε έναν δικαστή που εκδίδει μια διάταξη. Εγώ θα σας πω τι συμβαίνει στο κτηματολογικό δίκαιο, με το οποίο και ασχολούμαι. Αν εκδίδεται η διάταξη, τίθενται τα ερωτήματα τα οποία δεν είναι πάντα αναλυτικώς ανεπτυγμένα, απλά διατάσσεται πραγματογνωμοσύνη. Παίρνει ο επόμενος δικαστής, αφού βλέπει, ορίζει το πραγματογνώμονας, έχουμε αλλεπάλληλες αντικαταστάσεις πραγματογνωμόνων. Υπάρχει περίπτωση που να είμαστε στον έκτο πραγματογνώμονα, δεν δέχεται κανείς. Και ο δικαστής που έχει πάρει και έχει αντικαταστήσει τους πραγματογνώμονες, ουσιαστικά έχει επιβεβαιώσει την κρίση του αρχικού δικαστή για την πραγματογνωμοσύνη. Πώς θα έρθει μετά από 6 πραγματογνωμοσύνες αντικαταστάσεις να ανακαλέσει? Δεν ξέρω αν με καταλάβατε. Δηλαδή, έχει εκδώσει ένας προγενέστερος δικαστής από εμένα, λόγου χάρη, μία διάταξη πραγματογνωμοσύνης. Ορίζεται πραγματογνώμονας, αντικαθίσταται αυτός αλλεπάλληλα, 1, 2, 3, 5, 6 φορές. Εγώ που τον έχω αντικαταστήσει τις προηγούμενες 5, πώς θα έρθω στην έκτη να τον ανακαλέσω και να πω τώρα δεν χρειάζεται πραγματογνωμοσύνη? Δεν είναι αναιρεί εν μέρη την προηγούμενη κρίση μου αυτό? Εύλογη η ερώτηση και χαίρομαι που σας γνωρίζω, γιατί έχω ακούσει ότι τον όρκο σας τον τηρείτε απόλυτα και ότι είστε πολύ καλή δικαστική λειτουργός. Πάω από την αρχή, έτσι. Διάταξη πιο συνοπτικά, καταλήξαμε σε πιο συνοπτικά. Ορθά κάνατε, δηλαδή προσωρινή διαταγή ανέφερε, θα απαντήσω συγκεκριμένα, ανέφερε ο φίλος μου Άγης, ο συνάδελφος, για το 781. Ξέρετε γιατί το κάνανε αυτό στο 781? Γιατί το 781 δεν το έχει προσέξει κανείς. Το 781 δεν είναι προσωρινή διαταγή. Είναι η προσωρινή δικαστική προστασία στην εκουσία. Και αναγκάστηκαν και φτιάξαν προσωρινή διαταγή μέσα στο 781 για λόγους ανάγκης. Όχι, έχει σημασία αυτό. Τώρα, 100%. Το δεύτερο σημείο. Λέει πώς θα μορφοποιήσουμε τη διάταξη. Όπως εσείς κρίνετε να τη μορφοποιήσετε. Όπως εσείς οι πρόεδροι κρίνετε. Ελευθερία. Το πνεύμα ουδέδεται, έγραφε ο Απόστολος Παύλος. Δεν είναι η δουλειά του νομοθέτη να μας μορφοποιήσει πώς θα κάνουμε τη διάταξη. Θα το αποφασίσουμε εμείς με την διευθύνουσα στο εκάστοτε δικαστήριο. Δηλαδή, προσωρινές διαταγές
Ορισμένες έχουν φασόν, τυπώνει μια σελίδα. Σε άλλες γράφει πάνω στην Αθήνα, γράφουμε δέχεται, απορρίπτει, ενημέρει και ψάχνουμε. Και τι πειράζει. Τώρα πάμε στο διατακτικό. Η διάταξη, ορθώς σας προβλημάτισα, έχετε δίκιο, ο προβληματισμός είναι εύλογος. Τη διάταξη την ανακαλεί ο ίδιος που την εκδίδει. Αυτή είναι από πίσω το υπόβαθρο. Δηλαδή είσαι ο εισηγητής στο πολυμελές και σου δίνει ένα όπλο η δικονομία να φέρεις πραγματογνώμονα με συνοπτική αιτιολογία, που εγώ είμαι πολύ υπέρ της συνοπτικής αιτιολογίας. Ορισμένα πράγματα δεν χρειάζονται σε αυτή τη αιτιολογία, με διάταξη. Ο εισηγητής μπορεί να την ανακαλέσει. Εδώ υπάρχει ένα θέμα τώρα, πώς θα γίνει η ανάκληση και λοιπά στο πολυμελές. Δηλαδή, αν χρειάζεται και αν. Εγώ νομίζω ότι δεν πρέπει να το βαρύνουμε, να βάλουμε δικάσιμο για ανάκληση διάταξης. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει αυτά να μείνουν πολύ απλά και εντός της δικαστηριακής πρακτικής. Να μπορείς να την ανακαλέσει ο ίδιος. Ο ίδιος μπορεί να την ανακαλέσει. Τώρα, στην περίπτωση των 6 πραγματογνωμόνων, ας πω ακριβώς το ίδιο πραγματικό όπως μου το είπατε, με 2.54. Το κάνουμε με 2.54. Το ίδιο πραγματικό όπως μου το είπατε με τους 6 πραγματογνώμονες. 10 χρόνια να καθόμαστε πάνω στο ίδιο θέμα είναι δυνατόν πλέον? Στο εφετείο για τη διάταξη 2.54. Άλλο αυτό που λέτε. Αυτό που λέτε είναι επίσης σωστό, αλλά είναι άλλο, είναι παρεμφερές. Σας λέω και πάλι, έχετε τη δυνατότητα να την ανακαλέσετε. Αν ο άλλος κολυσιεργεί, αν δεν τον πληρώνουν οι διάδικοι και αν, μπορείτε να την ανακαλέσετε. Και κάποια στιγμή, ναι, πρέπει να την ανακαλέσετε. Δεν μπορούμε να περιμένουμε σαν 5-10 χρόνια στον πρώτο βαθμό. Μου είπε προχθές το εφετείο Αθηνών, δίκαζε, είμαστε 2026, δεν είμαστε 26. Δικάζανε, λέει, πραγματικά περιστατικά του 2005. Του 2005. Μου είπε, είναι και φίλη της Προέδρου, κυρία Λιανού, και μου το είπε, μου είπε τα καλύτερα λόγια για εσάς, η φίλη αυτή. Και μου είπε όμως η γυναίκα αυτή ότι δίκαζε πραγματικά περιστατικά του 2005. Ακούστε το διακύβευμα, δεν είναι, να σας εξηγήσω ποιο είναι το παιχνίδι εδώ που παίζετε, δεν είναι 2.54 η διάταξη 2.37. Τώρα έχουν γίνει όλοι οι νεοδίκες πρωτοδίκες. Σε 10-15 η δικαστηριακή ύλη έχει μεταφερθεί, τα σούπερ θέματα έχουν πάει στη διαιτησία. Το ενοχικό στην Αθήνα και το ενοχικό στο εφετείο δεν έχει τις υποθέσεις που είχε κάποτε. Σε 10 χρόνια θα διαβάζετε στην Καθημερινή ότι είναι υπερβολικό μεγάλος ο αριθμός των δικαστικών λειτουργών. Πρέπει λοιπόν το σύστημα να γίνει, αυτό είναι υπέρ των δικαστών που σας λέω. Δηλαδή πρέπει να βγάζουμε διατάξεις και να βγαίνουν γρήγορα οι αποφάσεις. Η ιστορία της δεκαετίας του 80 και του 90, που πολλοί άνθρωποι, οι πατεράδες πολλών από εσάς φτιάξαν το σπίτι που μένετε και το εξοχικό που έχετε, έχει τελειώσει. Έχει τελειώσει. Επομένως, πάμε στη διάταξη. Τώρα είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε έτσι. Δεν μπορεί να συνεχιστεί το σύστημα της επανάληψης. Ο προβληματισμός είναι εύλογος. Το εφετείο τώρα τι θα πει το εφετείο? Το εφετείο έχει δυνατότητα να διορίσει πραγματογνώμονα. Έχει τη δυνατότητα. Δεν υπάρχει πολύ. Αγαπητοί μου, εγώ θα έλεγα one step at a time. One step at a time. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να λύσω το θέμα του Ορμούζ, αλλά είμαι χαρούμενος που με Λάρισα. Το τι θα γίνει, αν αυτός ο βλάκας θα συνεχίσει εκεί πέρα να κάνει αυτά και βρεθούμε όλοι πιο φτωχοί, δεν μπορούμε να το λύσουμε. Ας κάνουμε αυτό που μπορούμε εμείς ο καθένας στο κελί του. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε, και χαίρομαι που σας γνωρίζω. Κάποιος άλλος? Ναι, Πρόεδρε. Ναι, Πρόεδρε. Εάν δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις και αφού ευχαριστήσω θερμά όλους τους εισηγητές και τους 3 εισηγητές, γιατί πραγματικά μας έδωσαν την ευκαιρία να απολαύσουμε μία εξαιρετική υψηλού επίπεδου νομική εκδήλωση, να πω κάτι σε σχέση με μια αναφορά του συντονιστή της εκδήλωσης του Γενικού Γραμματέα του Δικηγορικού Συλλόγου, του κυρίου Βράκα, ο οποίος προλογίζοντας τους ομιλητές, όταν έφτασε στον κύριο Χριστοδούλου, είπε είναι ένας δικός μας άνθρωπος. Θα μου επιτρέψετε και για τους έτερους 2 ομιλητές πλέον, έχοντας ήδη την ευκαιρία να σας έχουμε 2 φορές κοντά μας και με τη βεβαιότητα ότι σύντομα θα σας έχουμε και μία τρίτη και ενδεχομένως και πολύ περισσότερες, να σας θεωρούμε και εσάς πλέον δικούς μας ανθρώπους. Λοιπόν, ορίστε.
Βεβαίως. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχουμε άλλες ερωτήσεις, πάντως ο λόγος στο συντονιστή και πάλι. Ναι. Όντως, οι προθέσεις του δικονομικού νομοθέτη είναι αγαθές. Όμως, από την άλλη πλευρά, αυτό που ανέφερε ο κ. Χριστοδούλου είναι σημαντικό και από την αρχή το επισημαίνουμε, ότι θα πρέπει να εντάσσονται αρμονικά οι νέες ρυθμίσεις, οι όποιες νέες ρυθμίσεις του κώδικα πολιτικής δικονομίας στο σύστημα του δικονομικού δικαίου, διότι πρόκειται όχι για ένα αποσπασματικό νομοθέτημα, αλλά για κώδικα ο οποίος οφείλει να έχει τελολογία, να έχει ρυθμό και να έχει συνοχή. Και οι επιμέρους ρυθμίσεις αλληλεπιδρούν και αλληλοεπηρεάζονται. Ως εκ τούτου θα έλεγα ότι η τάση της επιτάχυνσης είναι σημαντική, η πρόθεση είναι σημαντική. Βεβαίως η προσπάθεια του δικονομικού νομοθέτη να ενισχύσει την προδικασία σε πρώτο βαθμό με την εμπλοκή του εισηγητή και την έκδοση διατάξεως είναι αξιέπαινη, όμως εδώ θα μου επιτρέψετε να έχω κάποιες επιφυλάξεις στην λειτουργία της διατάξεως και στις συνέπειες της διατάξεως. Αναφέρομαι χαρακτηριστικά στην περίπτωση διατάξεως όταν κρίνει το δικαστήριο ότι είναι αναρμόδιο. Με την διάταξη δεν μπορεί να παραπεμφθεί η υπόθεση από αναρμόδιο σε αρμόδιο δικαστήριο. Απαιτείται οριστική απόφαση, η οποία τελεσιδικεί και δεσμεύει το δικαστήριο της παραπομπής. Άρα εδώ η διάταξη θεωρώ ότι είναι αλυσιτελής. Ένα παράδειγμα. Το έτερον παράδειγμα με τη λειτουργία της διατάξεως είναι ότι όταν επισημανθεί το απαράδεκτον και δεν αρθεί ή μάλλον δεν ζητήσει ο ενάγων εντός 5 ημερών, που είναι χρόνος πάρα πολύ σύντομος από την έκδοση της διατάξεως. Πρακτικά πρέπει καθημέρα να παρακολουθεί το ενδεχόμενο εκδόσεως σχετικής διατάξεως. Δεν ζητήσει την περαιτέρω εκδίκαση. Η συνέπεια είναι, όπως ορίζει το άρθρο 237, διαγράφεται η υπόθεση από το πινάκιο, η δε αγωγή θεωρείται ως μία σκηθίσα. Έχουμε ένα πλάσμα παρετήσεως. Θα έλεγα λοιπόν εδώ ότι η συνέπεια δεν είναι ορθή, συστηματικά εντασσόμενη, υπό την εξής έννοια. Εάν ο εισηγητής δεν εντοπίσει το απαράδεκτο ή δεν κρίνει ότι είναι η αγωγή απαράδεκτη και τελικά κατά την διάσκεψη το δικαστήριο απορρίψει την αγωγή ως απαράδεκτη. Εκεί θα έχουμε οριστική απόφαση περί απαραδέκτου, εκεί θα έχουμε απόφαση η οποία αν τελεσιδικήσει θα αναπτύξει δεδικασμένου περί του δικονομικού ζητήματος, αλλά έχει δεδικασμένο και η απόφαση αυτή περί του απαραδέκτου. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε μια διαφορετική δικονομική μεταχείριση του ίδιου προβλήματος. Στην πρώτη περίπτωση, εάν εντοπιστεί με διάταξη και δεν θεραπευθεί, θεωρείται ως μηδέποτε ασκηθήσα η αγωγή και επανέρχεται οποτεδήποτε ο ενάγων. Αυτό σημαίνει, έτσι, μηδέποτε ασκηθήσα η αγωγή, εφόσον βεβαίως διασώζεται και δεν έχει παραγραφεί η απέτηση. Στην δεύτερη περίπτωση έχω απόφαση ενδεχομένως με ισχύ δεδικασμένου, η οποία όμως το απαράδεκτο κρίνει και το δεδικασμένο δεν επιτρέπει την επάνωδο εάν δεν αρθεί το δικονομικό ελάττωμα και δεν αρθεί η δικονομική πλημέλεια. Θα έλεγα λοιπόν ότι δεν δικαιολογείται η διαφορετική δικονομική μεταχείριση του ιδίου ζητήματος, του απαραδέκτου της αγωγής, αναλόγως με το αν θα εκδοθεί ή όχι διάταξη. Ένα περαιτέρω θέμα σχετικά με τη λειτουργία της διατάξεως. Θα πρέπει η προδικασία να ενισχυθεί. Είναι τάση η οποία υπερβαίνει την ημεδαπή ένομη τάξη. Θα πρέπει η ουσιαστική προδικασία και βεβαίως θα πρέπει το δικαστήριο να έχει την εξουσία και τη δυνατότητα να καθορίζει το ρυθμό της δίκης και να θέτει προθεσμίες, να παρατείνει προθεσμίες αναλόγως με την εξέλιξη της δίκης και να οργανώνει τη διαδικασία με πραγματογνωμοσύνες, με οποιαδήποτε αποδεικτική διαδικασία. Να είναι πάντοτε κοντά. Κάτι όμως το οποίο είναι εξαιρετικά δυσχερές στην ημεδαπή δικονομική ένομη τάξη όπως είναι δομημένη. Εμείς περικλειόμεθα στην τακτική διαδικασία από τον ορισμό δικασίμου και στις ειδικές διαδικασίες. Άρα, εντός των 210 ημερών θα πρέπει να γίνουν όλα αυτά τα οποία προβλέπει ο κώδικας πολιτικής δικονομίας, με συνέπεια να έχουμε θέματα τα οποία υπερβαίνουν το κανονιστικό πλαίσιο του κώδικα. Δεν μπορούν όλα συστηματικά. Εδώ υπάρχουν τα προβλήματα. Το ίδιο ισχύει και στα ένδικα μέσα.
Αναφερθήκαμε στους προσθέτους λόγους και στην αφετηρία τους από την κατάθεση. Θεωρώ ότι είναι σφαλμένη η ρύθμιση αυτή. Ναι, δεχόμαστε ότι πρέπει να έχουμε σύντομη δικάσιμο, αλλά σε ό,τι αφορά τους προσθέτους λόγους, που οι πρόσθετοι λόγοι εν προκειμένου είναι μια ιδιοτυπία και ιδιορυθμία του ελληνικού δικαίου. Δεν γνωρίζουν αλλοδαπές ανώμες τάξεις. Το ένδικο μέσο ασκείται με 2 σελίδες. Ασκώ έφεση και υπάρχει προθεσμία που θέτει το δικαστήριο στη συνέχεια να διατυπωθούν οι λόγοι εφέσεως. Η ιδιορυθμία των ενδίκων των προσθέτων λόγων είναι αποκλειστικά ελληνική. Θα έπρεπε όμως, όπως λειτουργούν παραδοσιακά οι πρόσθετοι λόγοι, να έχουν ως αφετηρία η προθεσμία ασκήσεώς τους την δικάσιμο, η οποία δικάσιμος θα είναι εκεί, βεβαίως δεν θα μπορούν να προσδιορίζονται σε άλλη δικάσιμο, είναι σαφές, είναι η δικάσιμος η συγκεκριμένη. Οι πρόσθετοι λόγοι δεν έχουν αυτοτέλεια, εξαρτώνται από το ένδικο μέσο. Αυστηρά λοιπόν προσδιοριζόμενοι από την εκδίκαση του ενδίκου μέσου, θα πρέπει να προσδιορίζεται η άσκησή του σε εύλογο χρόνο. Τέτοιου είδους ζητήματα, σωστές οι προθέσεις, αλλά νομίζω σωστά επισημάνθηκε ότι θα πρέπει να εντάσσονται αρμονικά οι επιμέρους λύσεις για να λειτουργούν αποτελεσματικά και να διευκολύνουν την παροχή αποτελεσματικής ένομης προστασίας. Και πάλι θερμές ευχαριστίες στο Δικηγορικό Σύλλογο και σε όλους τους